κρατήσεις όρθιο. Ναι. Καλησπέρα σας. Άμα θέλετε να πείτε ποτέ, υπάρχει μια κοινή σειρά. Λοιπόν, σας καλωσορίζουμε στην Ερατινή, με ιδιαίτερη χαρά και τιμή, σε μια εκδήλωση για τη Φωτίδα του 1821. Οι ήρωες μας πραγματικά κάνουν το πρέπον, αυτό που έπρεπε να κάνουν, για να είμαστε σήμερα ελεύθεροι. Δεν θα πω πολλά, τα πολλά θα τα πούμε εδώ οι εκπαιδευτικοί μας, τους οποίους ευχαριστούμε για τον κόπο και τον χρόνο που διαθέσαμε. Θα κάνουμε λίγο συστάσεις, αν και γνωριζόμαστε. Είναι η κυρία Αναστασία Παπαδοπούλου, Αναστασία Παπαδοπούλου Παπαδρικρίου. Είναι θεός δικαιάρχης, είναι πρόεδρος Σύλλογου Γυναικών Πανόρμου. Η ψυχή της εκδήλωσης και όχι μόνο αυτής και άλλων. Με ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αναστασία. Είναι ο κύριος διευθυντής, ο κύριος Σκότης Μιχάλης, του Δημοτικού μας σχολείου. Έχει αναλάβει την προβολή. Έχει αναλάβει την προβολή. Είναι ο κύριος Μάκης Χάιδος, δάσκαλος εδώ στο σχολείο μας. Είναι η κυρία Χρύσα Ομπαϊώνου και εγώ. Είναι η κυρία Μαρία Κυρκοπούλου, του Συλλόγου Γυναικών Πανόρμου. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε όλους που ήρθατε σήμερα. Προσπαθούμε να κάνουμε πράγματα για να μάθουμε την ιστορία μας και όχι μόνο. Ευχαριστούμε τον κόσμο που ήρθε, που άφησε τις δουλειές του, τις υποχρεώσεις του, και θα ευχαριστήσουμε την κυρία Πέγκια Ραβαντινού, Περιφερειακός Σύμβουλος, η οποία ήρθε, ο κύριος Αλεξανδρής Γρηγόρης, πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, ο κύριος Σπύρος Χινάς είναι ο διδήμαρχος Δήμου Ολοφώνας, ο κύριος Χρήστος Γκίκας είναι ο Δημοτικός Σύμβουλος Αντιδήμαρχος Τέος, ο κύριος Αλέξης Αφαλόπουλος, πρόεδρος του Ελληνικού Ταμείου, η κυρία Ρούλα Κουρκούνη, την οποία ευχαριστούμε για την αίθουσα που μας παραχώρησε. Ο κύριος Ανδρέας Άνθιμος, ο κύριος Δήμαρχος και Λυκιάρχης. Λοιπόν, τώρα να ξέχασα κάτι. Ο πρόεδρος της Πανόρμου είναι εδώ. Ο κύριος Λέγκος, πρόεδρος της Πανόρμου. Να έρθει και κοντά. Με επισολεμός εδώ. Λοιπόν, καλή απόλαυση, να ενημερωθούμε. Και χρόνια πολλά για την επέτειο. Είμαστε όλοι, πιστεύω, μια οικογένεια. Απόψε λοιπόν σμίγει η Ερατινή με την Πάνη. Και σμίγουμε όλοι μαζί για την Ελλάδα. Θέλω να ευχαριστήσω πρώτα τον Θοδωρή τον Κατσούλη, που είναι ο πρόεδρος της Ερατινής, γιατί εκείνος είχε την ιδέα και εκείνος μας έκανε το χάρισμα να έρθουμε εδώ και να παρουσιάσουμε αυτό το ιστορικό αφιέρωμα. Είναι οι πρωταγωνιστές της Φωτίδας του 1821, επομένως πρόσωπα θα παρουσιάσουμε. Και σκέφτομαι και λέω το εξής, με έχει πολύ ενθουσιάσει και συγκινήσει ποιο γεγονός. Είναι η Ερατινή, είναι ο Σύλλογος Γυναικών Πανόρμου, είναι το Δημοτικό Σχολείο, δηλαδή είμαστε μια ομάδα που σμίξαμε και είναι πολύ ωραίο να έχουμε συνεργασία. Ο διευθυντής του Δημοτικού Σχολείου, ο Μιχάλης ο Σκότης, ο οποίος είναι χρόνια δίπλα μας και μας βοηθάει σαν σύλλογος στις πολιτιστικές μας εκδηλώσεις, θα δείτε, έχει αυτή την υπέροχη κάνει προβολή. Θα το δείτε στη συνέχεια. Του Δημοτικού Σχολείου είναι ο δάσκαλος, επίσης, ο Μάκης ο Χάιδος. Η Παπαϊωάννου η Χρύσα είναι νηπιαγωγός και είναι και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολιτιστικού Συλλόγου Ερατινής. Και το κορίτσι από εκεί, η Μαρία Κυρκοπούλου, είναι η δική μας του Συλλόγου Γυναικών. Θέλω να πω ότι όλοι μαζί, μια ομάδα που μπορούμε να δημιουργήσουμε. Η Επανάσταση, θα με επιτρέψετε να καθίσω όμως τώρα, να μην κάθομαι όλο όρθια. Ξέχασα. Είναι και ο πολιτιστικός σύλλογος, η κυρία Κατερίνα εδώ πίσω. Η κυρία Κεαγόνος Αγγελική, η οποία μας βοηθάει παιδιά φοβερά. Και επίσης η συγκίνηση, διότι η Πέγκη Ραβαντινού ήταν μαθητριά μου στο Λύκειο και ανήκει σε εκείνη την ωραία γενιά των παιδιών που μας έχουν μείνει αξέχαστα. Κυρία Αναστασία, εσείς πώς σας έχετε διδάξει, εσείς μας κάνατε αυτό που είμαστε. Να σε καλά, παιδί μου. Η Ελληνική Επανάσταση του 1821
Είναι από τα σπουδαιότερα γεγονότα της νεότερης ιστορίας μας. Είναι το σπουδαιότερο, θα έλεγα. Ένας λαός που για 400 χρόνια ήταν σκλαβωμένος κάτω από την Οθωμανική κυριαρχία, κατάφερε με θυσίες, με το αίμα του, να επαναστατήσει, να αγωνιστεί και να ξαναδημιουργήσει κράτος στο ελληνικό. Με τη δική του παράδοση, με τη δική του θρησκεία, με το δικό του πολιτισμό και να έχουμε εμείς σήμερα αυτό το ελεύθερο κράτος. Βέβαια, τα 9 χρόνια του αγώνα δεν ήσαν όλα τέλεια. Γιατί υπήρξαν προβλήματα. Υπήρξαν εμφυλίες διαμάχες, υπήρξαν δολοπλοκίες, υπήρξαν. Αλλά εμείς πάντα βλέπουμε και στηρίζουμε τη φωτεινή πλευρά του αγώνα. Οι πολλοί λοιπόν φώτισαν με τον αγώνα τους την υπόθεση του γένους. Κάθε γωνιά ελληνική πάρθηκε με αίμα, το ξέρουμε αυτό όλοι. Κάθε αγωνιστής έγινε σύμβολο γενναιότητας και αυτοθυσίας. Και όλοι μαζί, χιλιάδες επώνυμοι και ανώνυμοι ήρωες, καπεταναίοι και μπουλροτιέριδες, άντρες και γυναίκες, λαϊκοί και κληρικοί, ύψωσαν σε κάθε μετερίζει τη σημαία του αγώνα για τη ελευθεριά της πατρίδας. Αυτή λοιπόν τη φωτεινή πλευρά, με έμφαση στη Φωκίδα, είναι στο πλαίσιο της τοπικής μας ιστορίας. Παρουσιάζουμε τη Φωκίδα λοιπόν, διότι της αξίζει. Η Φωκίδα είναι η πρώτη από τη στερεά Ελλάδα που επαναστάτησε. Μετά την Πελοπόννησο, όπως θα τα δούμε στη συνέχεια, τα Σάλωνα είναι η πρώτη πόλη της στερεάς Ελλάδος που ελευθερώθηκε. Και το κάστρο των Σαλώνων είναι το πρώτο κάστρο σε όλη την Ελλάδα που ελευθερώθηκε. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Έτσι λοιπόν ξεκινάμε με τη Φωκίδα. Βέβαια δεν έγιναν ξαφνικά. Δεν ξεπήδησε μια μέρα των ημερών το 21. Είχαν προηγηθεί πάρα πολλά πράγματα. Και η φιλική εταιρεία και αγώνες άλλοι και συγκρούσεις με τους Τούρκους. Και εκείνοι οι λεβέντες της κλεφτουριάς. Αυτοί οι λεβέντες που εδώ στη Φωκίδα ήσαν αρκετοί και πολλοί πάνω στα Βαρδούσια, επάνω στην Γιώνα, στη Λιάκουρα, τον Παρνασσό δηλαδή, έφτιαξαν τα λιμέρια τους και από εκεί αγωνίστηκαν. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με κάποιους από αυτούς, τους κλέφτες και τους αρματολούς, έτσι σαν πρώτη τιμή. Στη Φωκίδα υπήρχαν και τα αρματολίκια του Λιδωρικιού και των Σαλώνων και του Παρνασσού. Νάμουν το Μάη πιστικός, τον Αύγουστο Δραγάτης, και στην καρδιά του χειμωνιού νάμουνα Κρασοπούλος. Μα πιο καλά να ήμουνα αρματολός και κλέφτης. Αρματολός μες στα βουνά και κλέφτης μες στους κάμπους. Να είχα τα βράχια αδέρφια μου, τα δέντρα συγγενάδια. Να με κοιτάνε οι πέρδικες, να με ξυπνάνε τα ειδόνια. Και στην κορφή της Λιάκουρας, του Παρνασσού δηλαδή, να κάνω το σταυρό μου. Να τρώγω τουρκικά κορνιά, σκλάβο να μην με λένε. Ξεκινάμε λοιπόν συμβολικά με τον καπετάν Καλόγυρο και τον Μήτρο Βλαχοθανάση. Ξεχωριστός οπλοαρχηγός του 18ου αιώνα ήταν ο Αλέξης Καλόγυρος από το Χρυσό. Ρουμάνης ήταν το πραγματικό του επώνυμο, αλλά του έμεινε το Καλόγυρος γιατί καλογέρεψε ένα διάστημα στο μοναστήρι του προφήτη Ηλία. Γρήγορα όμως πέταξε τα καλογερίστικα και πήγε στα κλέφτικα λιμέρια του Λιδωρικιού. Από εκεί με τους συντρόφους του έκαναν γιουρούσια στους Τούρκους, καταφέροντάς τους πολλά χτυπήματα. Στο τέλος, ο Μπέης των Σαλώνων παρέστειλε με δώρο τον Αλέξη στο σαράι του, τον παρδιγίδευσε και τον εκτέλεσε με τους συντρόφους του. Τον Κώστα από τα Κράβαρα, τον Βελερή Θανάση και τον Ελιάπτη Βίδαγη που είχε 5 αδερφάδες. Να είχαν καεί τα Σάλωνα, του Μπέη τα Σεράγια. Σκοτώσαν τον Καλόγερο, τον καπετάν Αλέξη, που ήταν στη Φίβα μαρτωλός, στο Λιδωρίκι κλέφτης. Ήτανε μες στο Σάλωνα των χριστιανών καμάρι. Μια μέρα τον προσκάλεσε ο Μπέης του Σαλόνου, με μια γραφή του πιστική, με ένα κομμάτι γράμμα. Να έρθεις Καλόγερε, να έρθεις να ανταμωθούμε. Και Αλέξης τα αποκρίθηκε και αντιλογιά του δίνει.
Τους Τούρκους δεν πιστεύουμε, την απιστιά φοβούμε. Δεν είναι ο Μπέης άπιστος, μόνο είναι πιστεμένος. Επίστεψε ο Βαριόμυρος και κίνησε και πάει. Και φτάνοντας στα Σάλωνα, στου Μπέη τα σεράγια, με μιας οι πόρτες κλείστηκαν, βαριά μανταλωθήκαν. Πέφτουν τουφέκια πάνω του, από μπροστά και πίσω. Σαν την Παρίσι σύστηκε, σοριάστηκε σαν πύργος. Κάτι να προσθέσω μια στιγμή. Είναι κάτι που θα το προσθέσω, δεν το είχαμε στο πρόγραμμα, επειδή αφορά και τη βιτρινίτσα. Ήταν λοιπόν καλεσμένοι δήθεν από τον Αγά στα Σάλωνα, ενώ τους υποδέχτηκε με τιμές στην αρχή δήθεν, μετά τους μάζεψε στις φυλακές και τους σκότωσε. Μας λέει του γαλαξιδιού, σκοτωθήκασιν με 1000 βασανιστήρια οι άλλοι 80. Οι πρώτοι κεφαλάδες και τα ανδριότερα παλικάρια με απιστία μεγάλη. Ακούσατε, όσοι σκοτώθηκαν δηλαδή. 22 γαλαξιδιώτες. 3 βουνοχωρίτες, δηλαδή βουνιχώρα. 2 πεντεωρίτες. 3 αγιαθυμιώτες. 1 καλοπετρίτζης. 10 βιτρινιτζώτες. Βιτρινίτσα. 3 κισελίτες. Οι δικοί μας, από τη μάνα μου δηλαδή, κισελιώτες. 2 βιδαβίτες. 20 λιδωρικιώτες και 14 σαλονίτες. Αυτά έκανε τότε ο Αγάς. Είναι από το χρονικό του γαλαξιδιού. Μήτρος Βλαχοθανάσης. Σημαντικός και έμπειρος θερματολός από την βουνιχώρα ήταν ο Μήτρος Βλαχοθανάσης. Κοντά του αγωνίστηκαν πολλά άξια παλικάρια και ανάμεσά τους και ο Ανδρίτσος ή Ανδρούτσος, ο πατέρας του Οδυσσέα, και ο Γιάννης Ανοβουνιώτης. Στα 1771 ο Ανδρίτσος σχεδίασε επίθεση κατά του Κουφτάρ Πασά της Ναυπάκτου και κάλεσε τον Βλαχοθανάση να λάβει μέρος στην επίθεση. Εκείνος, αν και γέρος και αποφασισμένος να προσεχθεί από τα αρματολίκια και να πεθάνει ήσυχο στα χώματά του, όπως έλεγε, ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα του παλικαριού του. Η σύγκρουση των κλεφτών κοντά στην Ναύπακτο με τις ισχυρότατες δυνάμεις του Μουχτάρ, ενισχυμένες μάλιστα από το Δερβένακα Μητσομπόνου, ήταν τραγικά άνηση. Ο Γεροβλαχοθανάσης όρμησε με το ξύφο του στο κέντρο των εχθρών και πληγώθηκε θανάσιμα. Οι κλέφτες έπαθαν πανολεθρία και δεν κατάφεραν, όσο και αν προσπάθησαν, να πάρουν τους νεκρούς τους. Οι Τούρκοι διαπόμπευσαν αυτούς τους νεκρούς στα περίχωρα της Ναυπάκτου και των Σαλώνων. Το γεγονός αυτό μας το διέσωσε ο λαός μας στο ποίημά του με τίτλο «Τιμήθηκε στα νιάτα σου». 3 πουλάκια κάθονται ψηλά στη βουνιχώρα. Το ένα τυράει τη λιάκουρα και τα άλλο την κοστάρτσα. Το τρίτο, το καλύτερο, ρωτάει τους διαβάτες. «Διαβάτες, πού διαβαίνετε, στρατιώτες, πού περνάτε? Μην είδετε τους αμαρτωλούς και τον Βλαχοθανάση, που γέρασε ένα αμαρτωλός στους κλέφτες καπετάνιος? Εμείς προχθές τον είδαμε, στον έπαχτο απόξω. 2 μέρες επολέμαγε, με Τούρκους 3.000. Ανδρούτσο, τι κλειστήκαμε σαν να είμαστε γυναίκες? Το γιαταγάνι τράβηξε και ένα γιουρούσι κάνει. Του πέφτουν βόλια σαν βροχή, κανόνια σαν χαλάζι. 3 μπάλες του ερίξανε, πικρές, φαρμακωμένες. Η μια τον πήρε στο λαιμό, η άλλη μες στο χέρι. Η τρίτη, η φαρμακερή, τον ήβρε στο κεφάλι. «Κόψτε μου το κεφάλι μου, να έχετε την ευχή μου». Και ο Ανδρούτσος βγάλει μια φωνή, πικρή, φαρμακωμένη. «Παιδιά, τραβάτε τα σπαθιά και αφήστε τον τουφέκι. Να μην μας πάρει η τουρκιά του βλάχου το κεφάλι, που γέρασε ένα αμαρτωλός στους κλέφτες καπετάνιους. Βλάχο, καλά καθόσουνα ψηλά στη βουνιχώρα. Θυμήθηκε στα νιάτα σου και πήρε ο νου σου αγέρα. Και τώρα το κεφάλι σου το πήρανε οι Τούρκοι. Το σεριανάνε στα χωριά και παίρνουνε βαξίσι. Στα Σάλωνα οι μπέιδες, πούχτες, φλουριά κερνάνε». Η φωκή στη φιλική εταιρεία. Το 1814, 3 Έλληνες έμποροι, ο Αθανάσιος Τσακάλο, ο Νικόλαος Κουφάς και ο Μανούλης Ξάμπτος, ίδρυσαν στην Οδυσσό της Ρωσίας τη φιλική εταιρεία, με σκοπό το ξεσηκωμό του γένου.
Μετά το 1814, γαλαξιδιώτες καπεταναίοι και ερμελιώτες έμποροι που ταξίδευαν στα κέντρα ελληνισμού της Ρωσίας, αλλά και στην Κωνσταντινούπολη, όπου μεταφέρθηκε αργότερα η έδρα της φιλικής εταιρείας, μοιήθηκαν στο μεγάλο μυστικό. Και σαν γύρισαν στη Φωκίδα, μοίησαν με τη σειρά τους τους προεστούς και οπλαρχηγούς των Σαλώνων, της Παρνασίδας και του Λιδωρικίου, καθώς και ανώτερους και απλούς ιερωμένους. Καθοριστικός παράγοντας στη μοίηση Φωκαίων ήταν και ο επίσκοπος Σαλώνων Ισαΐας, επιστρέφοντας από την Κωνσταντινούπολη. Έτσι, μέσα από αυτή τη μυστική οργάνωση, σύντομα διαδόθηκαν και στη Φωκίδα οι επαναστατικές ιδέες και προετοιμάστηκε το έδαφος της για την έναρξη της Επανάστασης. Κατά τη διάρκεια του Μεγάλου Αγώνα, χιλιάδες Φωκείς, κληρικοί και λαϊκοί, πρόκλητοι και λαός, καπεταναίοι και απλοί αγωνιστές, επώνυμοι και ανώνυμοι ήρωες, αγωνίστηκαν και θυσιάστηκαν για την ελευθερία της πατρίδας. Θα θέλαμε να μιλήσουμε χωριστά για τον καθένα. Ο περιορισμένος όμως χρόνος μας αναγκάζει να επιλέξουμε συμβολικά κάποιους που έπαιξαν πρωταγωνιστικό ρόλο στα γεγονότα. Ξεκινάμε από τον πρωτεργάτη της έναρξης της Επανάστασης στη Φωκίδα, τον Πανουριά, τον Ιεροπανουριά, όπως τον αποκαλούσαν. Στο χωριό Δρέμισα της Παρνασίδας, σημερινό Πανουριά, γεννήθηκε ο ήρωάς μας Πανουριάς, 1759 ή 1767. Η παράδοση λέει πως το περίεργο όνομά του οφείλεται στη σύγχυση του ιερέα ή κατά άλλους του νονού του που τον πήρε για κορίτσι και τον ονόμασε Πανωρέα. Μοιημένος από το 1818 στη φιλική εταιρεία, άρχισε τις προετοιμασίες για την επικείμενη επανάσταση. Οργάνωσε μικρό στρατιωτικό σώμα 60 παλικαριών με πρωτοπαλίκαρα τον Γιάννη Γκούρα, τον Θανάση Μανίκα και τον Παπανδρέα. Παράλληλα, ξεκίνησε μυστικές συνεννοήσεις με τον Γιάννη Διοβουνιώτη και τον Αθανάσιο Διάκο. Στις 24 Μαρτίου 1721, ο Πανουριάς, όταν πήρε την είδηση για τον ξεσηκωμό της Αχαΐας, κάλεσε στο μοναστήρι του προφήτη Ηλία τους πρόκριτους Αναγνώστη Γιατζή, Ρίγα Κοντορίγα, Αναγνώστη και Χαγιά, καθώς και οπλαρχηγούς, μεταξύ των οποίων τον Γιάννη Διοβουνιώτη και φυσικά τα παλικάρια του. Εκεί, με τις ευλογίες του Επισκόπου Σαλώνων Ισαΐα, μετά την δοξολογία στο καθολικό της Μονής, έζησαν όλοι με βαθιά συγκίνηση τις συγκλονιστικές στιγμές της ορκομοσίας και της κήρυξης της Επανάστασης. Στις 27 Μαρτίου, οι επαναστάτες, με αρχηγό τον Πανουριά και ενισχυμένοι από 700 βλαχοχωρίτες, 300 γαλαξιδιώτες, οι οποίοι έφεραν και μικρά κανόνια από τα καράβια τους, και πολλούς άλλους από όλη τη Φωκίδα, πολιόρκησαν τα Σάλωνα και τα κατέλαβαν μέσα σε λίγες ώρες. Συγκινητική είναι η φράση του αγωνιστή Θόδωρου Κομνά από την Αγόριανη, που σαν σκοτώθηκε στη μάχη ο γιος του Σταμάτης, είπε «Γάμος χωρίς σπαχτά δεν γίνεται». Οι Τούρκοι με τον αρχηγό τους, Οσμάν Μπέι, κλείστηκαν στο κάστρο των Σαλώνων και μετά πολιορκία 13 ημερών αναγκάστηκαν να παραδοθούν. Ήταν 10 του Απρίλη 1821, ανήμερα το Πάσχα, όταν ο Οσμάν Μπέις παρέδωσε το κάστρο στον Πανουριά και ο Μητρόπουλος από το Γαλαξίδι ύψωσε τη σημαία στις επάλξεις όπως τον βλέπουμε στην εικονογραφία του Διπρέ. Ο Πανουριάς, μετά την νίκη, πήγε αμέσως στη Φιότητα να στηρίξει και εκεί το ξεκίνημα του αγώνα. Και σε λίγες μέρες, μέσα στον Απρίλη, πήρε μέρος στη μάχη της Αλαμάνας, όπου και τραυματίστηκε στη θέση Χαλκομάτα. Και τον Μάιο τον βρίσκουμε στο Χάνι της Γραβιάς. Τον Δεκέμβριο του 1821 φτάνει στην Πελοπόννησο και συμμετέχει στην πρώτη εθνοσυνέλευση της Επιδαύρου ως πληρεξούσιος της επαρχίας Σαλώνων. Τον Φεβρουάριο 1822 παίρνει μέρος στην άλωση του φρουρίου Ακρορίνθου. Αυτή είναι η τελευταία του πολεμική πράξη. Γέρος πια αποσύρθηκε από τα πεδία των μαχών, παραδίδοντας τα ενία στο γιο του Νάκο. Πέθανε στα Σάλωνα το 1834 και τάφηκε στο παρεκκλήσι των Αγίων Αποστόλων. Η Επανάσταση στη Δωρίδα, Δήμος Καλτσάς. Μετά τα Σάλωνα επαναστάτησε η Δωρίδα, με πρωτεργάτη το Δήμο Καλτσά ή Σκαλτσοδήμο, σπουδαίο και φημισμένο αρχηγό από την Αρτοτίνα. Έδρασε στη Δωρίδα και κυρίως στα Βαρδούσια με τα πρωτοπαλίκαρά του, τον Αθανάσιο Διάκο και τον Γούλα. Στις 28 Μαρτίου 1821, ο Σκαλτσάς μαζί με τον πρόκλητο Αναγνώστη Λιδωρίκη και τον Παπαγιώργη Πολίτη μπήκαν στο Λιδωρίκη χωρίς να βρουν αντίσταση
και ύψωσαν τη σημαία της Επανάστασης. Την ίδια ημέρα ο Σκαλτσάς έστειλε το Θοδωρή, το Θεόδωρο Χαλβατζή, να χτυπήσει τους Τούρκους του Μαλαντρίνου, το οποίο και ελευθέρωσαν μετά 2 ημέρες, 30 Μαρτίου. Έτσι έπεσαν τα 2 τουρκικά κέντρα της Δωρίδας και απλώθηκε η Επανάσταση σε όλη τη Φωκίδα. Πριν βέβαια ο Σκαλτσάς μπει στο Λιδωρίκη και λοιπά, είχαν συγκεντρωθεί και ξεκίνησαν στην ειδοποίηση ο Πανουριάς ότι ξεκινάμε και συγκεντρώθηκαν. Τώρα εγώ αυτό της Αγίας Παρασκευής που λέει το Εκκλησάρι δεν το γνωρίζω. 23 με 24 Μαρτίου συγκεντρώθηκαν οι προύχοντες της περιοχής του Λιδωρικίου και ο Σκαλτσάς με τα πρωτοπαλή καρά του στο εκκλησάκι της Αγίας Παρασκευής, στο κτήμα Λιδωρίκη ανάμεσα Μαλανδρίνο και Λιδωρίκη. Εσείς που γνωρίζετε, εδώ οι ντόπιοι, έτσι είναι, υπάρχει αυτό το εκκλησάκι τώρα. Η απόφαση λοιπόν πάρθηκε και ευλόγησε τα όπλα ο Παπαγιώργης Πολίτης από τη Σεργούλα. Υπάρχει όμως και μια ιστορία για τον Σκαλτσοδήμο. Επειδή ήθελε να πάρει το αρματολίκι του Λιδωρικιού και οι προύχοντες δεν του το έδιναν, έκλεψε, κυρία Αντωνόπουλε, γιατί κάθεστε όρθιος, ελάτε εδώ σας παρακαλώ να καθίσετε. Όχι όρθιος. Όχι, υπάρχουν κάποιες θέσεις μπροστά, ελάτε, μην κάθεστε. Λοιπόν, επειδή έβαλε στόχο να το αρματολίκι όπως είπαμε και για να εκβιάσει τους προύχοντες, απήγαγε του αναγνώστη Πάπαλη την κόρη, την Κρουστάλο. Αυτό το γεγονός καλύτερα μας το λέει ο λαός μας, ο οποίος για κάθε γεγονός έχει φτιάξει και το δικό του ποίημα. Βέβαια κέρδισε ο Σκαλτσοδήμος στο τέλος, του το δώσαν το αρματολίκι. Μαζί του είχε και τον Αθανάσιο Διάκο, ήταν το πρωτοπαλίκαρο του Σκαλτσοδήμου. Ο Σκαλτσοδήμος δεν ήταν τόσο όμορφος σαν τον Αθανάσιο Διάκο. Ο Αθανάσιος Διάκος ήταν πάρα πολύ ωραίος. Και μάλλον η Κρουστάλο είχε αδυναμία προς τον Αθανάσιο Διάκο. Και μ' άρεσαν οι δύο κατά κάποιο τρόπο αρχηγοί. Ο Αθανάσιος όμως όχι, δεν ούτε καν. Και είπε εκείνο το περίφημο, είναι καιρός, καπετάνιε, για Κρουστάλο. Στην πατρίδα. Την πατρίδα πρέπει να έχουμε αγαπητικιά. Και έφυγε. Ο Αθανάσιος Διάκος πήγε στο Λιδωρίκι και άρχισε, στη Λιβαδιά και άρχισε από εκεί και ύστερα το δικό του τον αγώνα. Να το ακούσουμε λοιπόν τι μας λέει ο λαός για αυτό το περιστατικό. Μες της καρδιάς στο έλατο κάθεται Σκαλτσοδήμος, με την Κρουστάλο στο πλευρό, με την Παπαλοπούλα. Ο Διάκος από τη μια μεριά και ο Γούλας από την άλλη. Κέρνα, Κρουστάλο, κέρνα μας, κέρνα όσο να φέξει. Εμένα κέρνα 2 φορές, το Διάκο κέρνα 5. Όσο να σκάσει ο Γερινός, να πάει πουλια γιώμα. Και όσο να έρθει ο πατέρας σου, την ξαγορά να φέρει. Να φέρει τ' άσπρα στην ποδιά και τα φλουριά στη τσέπη. 1000 φλουριά στην ξαγορά και 8.000 γρόσια. Να πάει στο Βελί Πασά, να πάει και στο Βεζίρι. Για να μου στείλει μπουγιουρντή, να γίνω καπετάνιος. Να περπατήσω αρματολός, να περπατήσω κλέφτης. Και ο Διάκος την αγνάντευε και αυτή κρυφά του λέει: Τι με τυράς τα βράδερφε και τι με καμαρώνεις. Πιάσε και φτιάξε μια γραφή και στείλ του αναγνώστη. Φωτιά να κάψει τα άσπρα του, φωτιά και τα φλουριά του. Εμένα το έχει μοίρα μου, το έχει το ριζικό μου. Ολημερής να περπατώ, αντάμα με τους κλέφτες. Να γίνω στρώμα του Καλτσά προς κέφαλο του Διάκου. Κορυφαία μορφή του αγώνα ήταν ο επίσκοπος Αλώνων Ισαΐας από τη Δεσπόινα. Εκεί γεννήθηκε και μεγάλωσε ο σπουδαίος μας εθνομάρτυρας. Οι Δεσποινιώτες σαν παραμύθια αφηγούνται τη ζωή του. Θα διαβάσουμε κάποια αποσπάσματα από το βιβλίο «Η Πέγγι της Βεξέρη» του Δρόσου Κραβατόγιαννου, του Αΐμιους του Δρόσου Κραβατόγιαννου. Ήταν φαρμακοποιός στην Άμφισσα, έγραψε πάρα πολλά βιβλία, είχε ανεβάσει πολύ το επίπεδο το πολιτιστικό
Και γράφει λοιπόν μέσα σε αυτό το βιβλίο το μύθο, το θρύλο. Καμιά φορά και οι μύθοι και οι θρύλοι μας αρέσουν. Και ας μην είναι ακριβώς ιστορικοί. Για να ακούσουμε τι μας λέει. Γύρω στο 1750, καθώς ξημέρωναν Χριστούγεννα, ένας λεβεντόπαπας από τη Δεσπίνα, ο Παπαστάθης, γύριζε βιαστικά από την Αντίκυρα, καβάλα στο μουλάρι του, να λειτουργήσει στη Δεσπίνα στην εκκλησιά. Το ανέβασμα ήταν δύσκολο. Το χιόνι έπεφτε πυκνό γύρω. Ξάφνου άκουσε μια φωνή να ζητάει βοήθεια. Πλησίασε και βρήκε μέσα στη σπηλιά τον Αρβανίτη Αλή, ζαμπίτη της Αντίκυρας, να καίγεται στον πυρετό. Ο καλός Παπαστάθης φόρτωσε τον Αλή στο μουλάρι, τον ανέβασε στη Δεσπίνα και τον περιποιήθηκε στο σπίτι του, σώζοντάς τον από βέβαιο θάνατο. Βουνό με βουνό δεν συναντιέται. Άνθρωπος με άνθρωπο ανταμώνει, είπε όταν συνήλθε ο Αρβανίτης Αλής στον Παπαστάθη. Όμως οι δυο τους δεν έλαχε ποτέ να επανανταμώσουν. Ο θρύλος σταματάει εδώ για να συναντήσει αργότερα την ιστορία. 3 αγόρια απόκτησε ο Παπαστάθης της Δεσποίνας. Ανάμεσά τους το μικρότερο τον Ηλία, που αγαπούσε πολύ τα γράμματα. Γι' αυτό ο πατέρας του τον έστειλε στο σχολείο των Σαλών. Τους πρώτους αιώνες, οι Τούρκοι βέβαια δεν επέτρεπαν ούτε σχολεία ούτε γράμματα να μάθουν. Τους τελευταίους όμως αιώνες είχαν ιδρυθεί σχολεία στην Ελλάδα. Πήγε λοιπόν ο Ηλίας στα Σάλωνα και απόκτησε τα πρώτα γράμματα. Αγαπούσε όμως την μοναχική ζωή και έγινε μοναχός στο μοναστήρι του Ιωάννη του Προδρόμου στη Δεσπίνα, με το όνομα πλέον Ισαΐας, όπως συνηθίζεται να αλλάζουν το όνομα. Ύστερα πήγε στον Όσιο Λουκά, μόνασε στο μοναστήρι του Οσίου Λουκά. Το μοναστήρι του Οσίου Λουκά πρόσφερε πολλά, είχε βιβλιοθήκες, είχε άλλο επίπεδο. Εκεί απόκτησε μεγάλη μόρφωση. Μετά από τον Όσιο Λουκά θα πάει στα Γιάννενα. Ήταν από τα μεγαλύτερα σχολεία των Ιωαννίνων. Και εκεί θα αποκτήσει ακόμα μεγαλύτερη μόρφωση, γιατί θα έχει πολύ καλούς δασκάλους. Στο σημείο λοιπόν ο θρύλος μας λέει πώς πήγε στα Γιάννενα και μετά πώς έφτασε ο Ισαΐας στην Κωνσταντινούπολη. Για να δούμε, είναι λίγο περίεργο. Πέρασαν πολλά χρόνια από τη χριστουγεννιάτικη εκείνη νύχτα που ο Παπαστάθης είχε σώσει τον Αρβανίτη. Τώρα αυτός ο Αρβανίτης αφέντευε τα Γιάννενα. Έτσι μας λέει ο θρύλος. Είναι ο Αλή Πασάς από το Τεπελέι. Ο παντοδύναμος δυνάστης δεν ξέχασε το καλό που του είχε κάνει ο παπάς της Δεσποίνας. Έστειλε απεσταλμένο με γραφή στο ζαμπίτι της Δεσποίνας που τον πρόσταζε να στείλει στα Γιάννενα τον Παπαστάθη. Όμως ο παπάς δεν ζούσε και σύμφωνα με την προσταγή πήρανε τα 2 του παιδιά, τον Γιάννη και τον Ηλία. Ο Θεοδόσης βρισκόταν στο μοναστήρι. Κανένας στο χωριό δεν μπορούσε να φανταστεί τι ήθελε τα παιδιά ως ατράπης. Με λύπη του, ο Αλής έμαθε το θάνατο του Παπαστάθη. Κι όπως θέλησε να ξεπληρώσει το καλό στα παιδιά του, τα έβαλε να του ζητήσουν ό,τι ήθελα για να προστάξει να γίνει. Ο Γιάννης αρνήθηκε. Του αρκούσε να βοσκάει τα κοπάδια του στα βουνά της Δεσποίνας. Πιο καταδεικτικός ο Ηλίας ζήτησε από το βεζίρι να τον βοηθήσει να σπουδάσει. Ο Αλής δέχτηκε με χαρά του. Τον έπασε τρόφιμο σε ένα καλό ελληνικό σχολείο. Ύστερα τον έστειλε να τελειώσει τις σπουδές του στην πόλη. Εδώ τελειώνει ο θρύλος που έγινε παράδοση και τον διηγούνται ακόμα οι Δεσποινιώτες. Δεν αποδείχθηκε ιστορικά πως ο Αλής ήταν κάποτε ζαμπίτης της Αντίκυρας. Οι Δεσποινιώτες όμως επιμένουν και μας λένε ότι ήταν ο Αλή Πασάς, ο μετέπειτα Αλή Πασάς. Ο Ισαΐας μετά τα Γιάννενα πήγε πράγματι στην Κωνσταντινούπολη. Εκεί γνωρίστηκε με τον Πατριάρχη Γρηγόριο, μοιήθηκε στη φιλική εταιρεία και το 1818 εστάλει στα Σάλωνα και έγινε επίσκοπος Σαλών. Τα μέσα του Μάρτη του 1821 συγκέντρωσε τους μοιημένους στη φιλική εταιρεία στο μοναστήρι του Οσίου Λουκά. Τους ανακοίνωσε ότι έφτασε η μεγάλη ώρα και πρέπει να ετοιμαστούν για την Επανάσταση. 24 Μαρτίου του 1821, όπως είδαμε, συγκεντρώθηκαν στο μοναστήρι του προφήτη Ηλία του Χρυσού. Εκεί όρκησε τους επαναστάτες και ευλόγησε τα όπλα ο Ισαΐας. Στις 24 Μαρτίου του 1821, το είπαμε αυτό, προχώρησαν στη συνέχεια
στον Όσιο Λουκά και επαναστάτησε η περιοχή εκεί. Ο Ισαΐας όμως δεν σταμάτησε εκεί. Όταν έμαθε ότι ο Αθανάσιος Διάκος και άλλοι πολεμιστές, αγωνιστές, περίμεναν τους Τούρκους εκεί προς την Αλαμάνα, πήγε να συναντήσει τον Αθανάσιο Διάκο. Όλοι τους έπιασαν διάφορα σημεία. Δεν ήταν μόνο η Αλαμάνα, υπήρχαν διάφορα σημεία, ήταν και η Χαρκομάτα. Ο Ισαΐας λοιπόν, ο ιερωμένος, ο επίσκοπος, με το γιαταγάνι στο χέρι, στο ένα χέρι το σταυρό όπως λέμε και το άλλο στο γιαταγάνι, πολεμούσε μαζί με τον Αθανάσιο Διάκο. Σκοτώθηκε όμως. Τραυματίστηκε, στην αρχή προσπάθησαν να τον σώσουν, να τον πάρουν τα άλλα τα παλικάρια, αλλά ο ίδιος δεν δέχτηκε. Φύγετε, τους είπε, γιατί θα σκοτωθείτε κι εσείς. Και στο τέλος, εκείνο που είπε είναι «Παναγιά μου, σώσε την πατρίδα». Και πέθανε βέβαια και είχε όλα τα υπόλοιπα που έκαναν οι Τούρκοι. Είναι ο πρώτος ιερωμένος, όπως λέει η ιστορία, σε όλη τη χώρα μας, γιατί πολλοί ιερωμένοι αγωνίστηκαν, πολλοί ιερωμένοι θυσιάστηκαν, αλλά είναι ο πρώτος ιερωμένος που πέθανε για το καλό της πατρίδας, για τη ελευθεριά, με το σπαθί στο χέρι και με το σταυρό. Αθανάσιος Διάκος, 1788-1821. Μία από τις αγνότερες και ωραιότερες μορφές του 21 είναι ο θρυλικός ήρωας της Αλαμάνας, ο Αθανάσιος Διάκος. Γεννήθηκε στα 1788. Δύο χωριά, η Μουσουνίτσα, σημερινός Αθανάσιος Διάκος, και η Αρτοτίνα, φιλονικούν και ποιο από τα δύο είναι γενέτειρά του. Για το αληθινό του επώνυμο, άλλοι λένε πως ο πατέρας του λεγόταν Νικόλαος ο Γραμματικός, γιος του Αμαρτωλού Θανάση Γραμματικού, άλλοι Μασαβέτας και άλλοι πως τον Κωνσταντέλο να είναι και τη γενιά. Στην ιστορία Έλληνας Αλδιάκος, όπως όλοι τον αποκαλούσαν τότε, γιατί πράγματι χειροτονήθηκε Διάκος, αφού πρώτα καλογέρεψε στο μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου της Αρτοτίνας. Μετά το 1808, ο Διάκος, με αφορμή το φόνο ενός Τούρκου που φιλονίκησε μαζί του, άφησε το μοναστήρι και ακολούθησε την κλέφτικη ζωή, απλό παλικάρι στην αρχή, στον ταϊφά του Τσάμι Καλόγερου και ύστερα πρωτοπαλίκαρο του Σκαλτσοδήμου. Στα 1820 έρχεται σε συνεννοήσεις με τον Πανουδιά και τον Διογουνιώτη, με τους μοιημένους κονταμπάσιδες της Λιβαδιάς και τους πρόκριτους της Θήβας, καθώς και τους επισκόπους Ισαΐας Αλώνων, Νεόφυτο Αταλάντης και Διονύσιο Αθηνών, και μοιράζεται μαζί τους το μυστικό, πως η μεγάλη ώρα πλησιάζει. Και την έζησε τούτη την ευεργημένη ώρα ο Διάκος στις 27 Μαρτίου 1821 στο μοναστήρι του Οσίου Λουκά, όταν με τον Ισαΐα Σαλώνων, όπως είδαμε, και τον Νεόφυτο Αταλάντης στήριξαν την επανάσταση στην περιοχή της Λιβαδιάς και κατάφερε να στρατολογήσει 5.000 αγωνιστές από τη Γάβια, τη Χερόνια και την Αράχοβα, και μάλιστα με την άδεια του Χασάν Αγά. Έτσι, με τις τουρκικές ευλογές απόκτησε δύναμη, με την οποία επιτέθηκε στις 29 Μαρτίου 1821 στη Λιβαδιά και μέσα σε 3 μέρες την ελευθέρωσε. Είναι η δεύτερη πόλη ελεύθερη μετά τα Σάλωνα στη Στερεά. Δίκαια λοιπόν την 1η του Απρίλη γιόρτασε την νίκη του στην Αγία Παρασκευή Λιβαδιάς σε πανηγυρική δοξολογία, όπου ο Ισαΐας του ευλόγησε τη σημαία, λευκή με την εικόνα του Αγίου Γεωργίου και κυκλικά επιγραφή. Ελευθερία ή θάνατος. Η πανομοιότητη σημαία του Αθανασίου Διάκου είναι αυτή εδώ που έχουμε κρεμάσει. Είναι λευκή, όπως λέει, με τον Άγιο Γεώργιο και με ελευθερία ή θάνατος. Την έχουμε βάλει εδώ, έτσι να φαίνεται. Στις 18 Απρίλη γέμισε ο κάμπος της Λαμίας από χιλιάδες Τούρκους και Αρβανίτες στρατιώτες του Κιωσέ Μεχμέτ και του Ομέρ Μπριόν, που στόχο είχαν να φτάσουν στο Μοριά και να καταπνίξουν παντού την Επανάσταση. Δεν φοβήθηκαν οι καπεταναίοι και ο πλαρχηγοί της Φωκίδας. Στο Πολεμικό Συμβούλιο, Διάκος, Πανουριάς και Διογουνιώτης αποφάσισαν με κάθε θυσία να εμποδίσουν την κάθοδο των Τούρκων και να τους κλείσουν τα περάσματα προς τη Βιωτία και Φωκίδα, και χωρίστηκαν. Ο Διογουνιώτης με 400 άντρες έπιασε την γέφυρα του Γοργοπόταμου
ο Πανουριάς με 600 στη Χαλκομάτα μαζί με τον επίσκοπο Ισαΐα, ο Κομνάς ο Τράκας στο χωριό Μουσταφάβεϊ και ο Διάκος με 500 άντρες στη Δαμάστα και τη γέφυρα της Αλαμάνας. Άνισος ο αγώνας. Μια χούφτα Έλληνες εναντίον χιλιάδων Τούρκων. Η αντίσταση ήταν ηρωική, αλλά τι να κάνουν λίγοι άνθρωποι. Τα παλικάρια ποτίζουν με το αίμα τους στη γη. Το ίδιο και τα παλικάρια του Διοβνιώτη. Διαλύονται οι υπόλοιποι που αναφέραμε προηγουμένως. Πεισματικά και υπεράνθρωπα αντιστέκεται ο Αθανάσιος Διάκος με τα 50 παλικάρια του. Ο χαμός τους είναι βέβαιος. «Καπετάνιε, άδικα θα χαθούμε», φώναξε ο Μπούζγος. «Ανέβα στη φοράδα να φύγουμε». «Ώρα δεν φεύγει ο Διάκος κι ούτε παρατάει τους συντρόφους του. Εδώ θα πολεμήσουμε και εδώ θα πεθάνουμε». Πέφτουν τα παλικάρια του. Πέφτει και ο αδελφός του ο Κώστας. Και ο Διάκος συνεχίζει τον αγώνα, μάταια, ώσπου πληγωμένο τον πιάνουν 5 Αλβανοί. «Μπακογιάννη, καλύβα, 10.000 με κρατάνε», φώναξε. Και σαν έτρεξαν τα πρωτοπαλίκαρά τους στη φωνή του αρχηγού τους, πέφτουν και αυτά νεκρά. Μονάχα ο Μπούζγος απόμεινε ζωντανός για να κρατήσει όλη αυτή την ιστορία και να την αφηγείται και να τη μαθαίνουμε κι εμείς από γενιά σε γενιά. Στη Λαμία τον πήγαν τον Διάκο αλυσοδεμένο και μισολιπόθυμο. Οι Τούρκοι και εκεί θα υποστεί, όπως ξέρουμε, το μαρτυρικό θάνατο. Άφοβος, δυνατός και γενναίος, στα 33 του χρόνια. Ήταν 22 Απρίλη του 1821. Και εγώ θυμάμαι τα παιδικά μου χρόνια και λέω το εξής. Σαν παραμύθι και με συγκίνηση βαθιά ο δάσκαλός μας, που είχαμε το δικό μου το δάσκαλο εκείνη την εποχή στην 6η Δημοτικού, με μάτια βουρκωμένα μας είπε για την ιστορία του Αθανασίου Διάκου, τότε που είμαστε παιδιά. Και εμείς, τα παιδιά της γενιάς μου, μεγαλώσαμε με τούτες τις αξίες του ελληνισμού, κάνοντας ήρωά μας τον Αθανάσιο Διάκο, τον ήρωα της Αλαμάνας, και κρατήσαμε ολοζώντανος στη μνήμη μας της θυσίας του το μεγαλείο, έτσι όπως το ύμνησε ο λαός μας, στο δημοτικό του τραγούδι του Διάκου, που θα ακούσουμε ένα απόσπασμα. «Κι ο Μέρ βιώνεις μυστικά στον δρόμο τον ερώτα. Γίνεσαι Τούρκος Διάκο μου την πίστη σου να αλλάξεις, να προσκυνήσεις το τζαμί την εκκλησιά να αφήσεις». Εκείνος τα αποκρίθηκε και εξτρίβει το μουστάκι. «Πάτε κι εσείς κι η πίστη σας μουτάτες να χαθείτε. Εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός δεν αποφάνω. Αν θέλετε 1000 φλουριά και 1000 μαχμουτιέδες, μόνο 7 μερών ζωή θέλω να μου χαρίσετε, όσο να φτάσει ο Οδυσσεύς και ο Θανασίου Βάγκας». Σαν τ' άκουσε ο Χαλίλ Μπεής, αφρίζει και φωνάζει. 1000 πουγκιά σας δίνω εγώ και ακόμα 500. Το Διάκο να χαλάσετε, το φοβερό το κλέφτη, γιατί θα σβήσει την Τουρκιά και όλο μας το βλέπει. Το Διάκο τον επέρνουνε και στο σουβλί τον βάζουν. Ολότο τον αισθήσανε κι αυτός χαμογελούσε. Την πίστη τους ύβριζε, τους έλεγε μουρτάτες. «Σκυλιά, κι αν με σουφλίζετε, ένας Γρεκός εκάθει. Ας είναι ο Οδυσσεύς καλά και ο καπετάν Νικήτας, που θα σας σβήσουν την Τουρκιά και όλο σας θα το βλέπει». Γιάννης Διογουνιώτης. Ο Γιάννης Διογουνιώτης υπήρξε ονομαστός αρματολός και σπουδαίος αγωνιστής του 1821, γιος του Κωνσταντίνου Ψιέτη. Γεννήθηκε στο χωριό Διόγκουνα της Ποιότητας, από το οποίο πήρε και το όνομά του. Ήταν από τους προτεργάτες στην Επανάσταση των Σαλώνων στον προφήτη Ηλία και στην απελευθέρωση της πόλης. Στις 8 Απριλίου 1821, με τον Κομνά Τράκα και τον Διάκο, κυρίευσε την Κουδουνίτσα, την Πεντενίτσα, ανάμεσα στις Θερμοπύλες και στη Φωκίδα. Εκεί ύψωσε τη σημαία στο φρούριό της. Έλαβε μέρος στις 18 Απριλίου στη μάχη της Ιπάτης και στη συνέχεια στη μάχη της Σαλαμάνας, στη θέση του Γοργοπόταμου με τον Διάκο. Η μεγαλύτερη επιτυχία του γέρου Διογουνιώτη ήταν στη μάχη στα Βασιλικά, 26 Αυγούστου 1821.
Στη μάχη αυτή, το στρατηγικό μυαλό και ο σχεδιασμός του Διογουνιώτη βοήθησαν τη μικρή ελληνική δύναμη, κυρίως Φωκαίων, να αντακόψουν την προέλαση του Πεϊράν Πασά προς τη Βιωτία και την Πελοπόννησο. Μετά τη μεγάλη νίκη, γέρος πια, παρέδωσε τη διοίκηση των ανδρών του στο γιο του Γεώργιο, επίσης γενναίο αγωνιστή. Ο Γιάννης Διογουνιώτης πέθανε στην Άφρυσα το 1831. Ο Οδυσσέας Ανδρούτσος υπήρξε μία από τις πιο γνωστές και δυναμικές φυσιογνωμίες του 1821. Γεννήθηκε το 1788 Πρέβεζα. Γνήσιος γιος του πατέρα του Ανδρίτσου ή Ανδρούτσου, Ανδρέα Περούση, πήρε την παλικαριά και τον δυναμισμό του. Το 1793, ο πατέρας του Οδυσσέα, που είχε λάβει μέρος στην επανάσταση του θρυλικού θαλασσομάχου Λάμπρο Κατσόνη, γέννηση Λιβαδιά 1752, θάνατος Μόσχα 1805, συνελήφθη από τους Βενετούς και παραδόθηκε στους Τούρκους. Μεταφέρθηκε στην Κωνσταντινούπολη, φυλακίστηκε και το 1797 πέθανε είτε από τα βασανιστήρια της φυλακής, πρώτη εκδοχή, είτε στραγγαλίστηκε από τους Τούρκους, δεύτερη εκδοχή. Όταν το 1798 ο Αλή Πασάς κυρίευσε την Πρέβεζα, αναζήτησε την Ακριβή, τη γυναίκα του Ανδρίτσου, του στενού του φίλου. Από αυτήν έμαθε για τον Οδυσσέα και τον πήρε μαζί του στα Γιάννενα. Ο 10χρονος Οδυσσέας βρέθηκε ξαφνικά ανάμεσα σε μεγάλους αμαρτωλούς και μορφωμένους ανθρώπους που ζούσαν στην αυλή του Αλή. Παράλληλα, βρέθηκε στους στρατώνες και πολύ νωρίς έδειξε ότι διαθέτει εξαιρετικές ικανότητες. Γι' αυτό, όταν μεγάλωσε ο Αλή Πασάς, του έδωσε το αξίωμα του πατέρα του, δηλαδή τον διόρισε αμαρτωλό στην Ανατολική Στερεά που υπαγόταν στο Πασαλίκι Ιωαννίνων. Οι καπετανοί της Ρούμελης καλοδέχτηκαν το γιο του Ανδρίτσου σαν αρχιαμαρτωλό τους. Ο Οδυσσέας, πολύ νωρίς, ίσως από το 1816, ήταν μοιημένος στη φιλική εταιρεία και μοίησε με τη σειρά του πολλούς καπεταναίους της Στερεάς. Στις παραμονές της Επανάστασης, τέλος Γενάρη, αρχές Φλεβάρη 1821, πήρε μέρος στη σύσκεψη της Λευκάδας των οπλαρχηγών Στερεάς, προσώπων, Μοριά και νησιών. Εκεί αποφασίστηκαν να αναλάβουν την εξέργηση της Ανατολικής Στερεάς ο Πανουριάς και ο Οδυσσέας. Από τη Λευκάδα, 13 Μαρτίου, έφτασε στην Πάτρα να συναντήσει φορείς της φιλικής εταιρείας. Στη συνέχεια, 22 Μαρτίου, πέρασε στην περιοχή του Γαλαξιδίου και συναντήθηκε με τον Κούρα και άλλους Φωκείς. Από την αρχή της Επανάστασης, το όνομα του Οδυσσέα έφτασε στη σφαίρα του θρύλου, όταν έγραψε μία από τις ενδοξότερες σελίδες του αγώνα στο Χάνι της Γραφιάς, 8 Μαΐου 1821. Η νίκη τους ήταν εξαιρετικής σημασίας, διότι εμπόδισε τον ισχυρότατο στρατό του Μέρ Μπριόνι και του Κιωσέ Μεχμέτ να κατέβει στο Μοριά όταν η Επανάσταση βρισκόταν στα σπάργανά της. Και συγχρόνως συνέβαλε αποφασιστικά στην έναρξη της Επανάστασης στη Δυτική Ελλάδα. Από εκείνη τη μεγάλη μέρα και μέχρι το θάνατό του, 1825, έλαβε μέρος σε πολλές πολεμικές επιχειρήσεις, σε πολιτικά γεγονότα, σε συνελεύσεις, αλλά και σε διαμάχες προσωπικές ή εμφύλιες, πάντοτε με αποφασιστικότητα και τόλμη. Ο Οδυσσέας έστειλε προκήρυξη σε όλη τη Ρούμελη, λέγοντας: Πατριώτες, πολεμούμε για τα πολυτιμότερα προνόμια του κόσμου, για την πίστη, για την ελευθερία της χώρας μας και για την Ελλάδα. Η πρώτη είναι Αγία και ο Θεός είναι μαζί μας. Η δεύτερη είναι η κληρονομιά μας και το ακατάληπτο δικαίωμα όχι μόνο των Ελλήνων, αλλά και κάθε φωτισμένου έθνους. Όποιος νιώθει την αλήθεια αυτών των αισθημάτων, ας με ακολουθήσει πριν χαθεί το πάνω. Σε κάποιους φαίνεται δεν άρεσε και κυρίως στον Ιωάννη τον Κολέτη. Κάποιοι θέλησαν να τον βγάλουν από τη μέση. Δωροπλοκίες, κατηγορίες. Είναι τόσα πολλά που δεν μπορούν να υποθούν σε αυτή την αίθουσα. Γεγονός είναι ότι τον ξεγύμνωσαν από τη δόξα και ο φθόνος και η φιλαρχία και του έδωσαν τον τρόπιασμα του προδότη της πατρίδας, αυτού του ήρωα. Και το χειρότερο, πήραν μαζί τους τον Κούρα, ο οποίος Κούρας ήταν το πρωτοπαλίκαρό του και κουμπάρος του. Ο Οδυσσέας είχε στεφανώσει. Είχε παντρέψει τον Κούρα με την Ασίμο Λιδωρίκη. Ήταν το παιδί του, έλεγε ο Οδυσσέας. Τον είπαν τουρκόφιλο
αυτόν που έγραφε στον Αναστάση Λόντο. Τον περισσότερο καιρό της ζωής μου πώς τον επέρασα? Τον επέρασα σκοτώνοντας Τούρκους, κυνηγώντας τυράννους. Τον επέρασα εις τα σπήλια και εις τα βουνά. Τα καρτέλια των δρόμων, οι λόγοι και τα άγρια θηρία είναι οι μάρτυρες ότι δυσκόλως έφευγε ο Τούρκος από τα χέρια μου, αν εζήγωνε καμιά 50 οργές. Τον είπαν προσκυνημένο, αυτόν που τιμωρούσε τους προσκυνημένους λέγοντας: Εγώ να πολεμάω τους Τούρκους και εσείς να προσκυνάτε σε αυτούς, πατρίδα, δεν ελευθερώνετε. Η ελευθεριά σας απ' τα άρματά σας να ελπίζετε. Σε κρίσιμες στιγμές του αγώνα έγραφε στον Άριο Πάγο. Είναι η πολιτική οργάνωση της Ανατολικής Χέρσου Ελλάδας, με έδρα τα Σάλωνα. Τους έγραφε λοιπόν: Φρύτω και να το συλλογίζομαι. Κινδυνεύει η πατρίς. Εμείς οι ίδιοι καταστήσαμε το δυστυχές έθνος παίγνιο των παθών μας. Το εφέραμε εις το χείλος της Αβύσσου. Αντί να κλείσουμε τα σπληγάς τους, ανοίξαμε νέας και βαρυτέρας. Και τούτο διατείνει, διότι η φιλαρχία πολιορκεί τον νου μας, διότι ο φθόνος κατατρώγει τα σπλάχνα μας, διότι η ιδιοτέλεια οδηγεί τα έργα μας. Οι αντίπαλοι του άρχισαν φανερά πλέον το διωγμό του. Φεύγοντας για τη σπηλιά του στον Παρνασσό, γράφει στο διωγμό. Η σπηλιά αυτή είναι η λεγόμενη μαύρη τρύπα. Ο Οδυσσέας Ανδρούτσος εκεί είχε πάει την οικογένειά του από την αρχή της Επανάστασης και ήταν σαν ορμητήριό του. Και από εκεί λοιπόν έγραψε αυτό στο Γερογιάννη που λέει: Γερογιάννη, η κυβέρνηση με επιβουλεύει, ως και άλλους, πολλούς, καλύτερούς μου. Κυνηγημένος ο Οδυσσέας από τους δικούς του ανθρώπους, στις αρχές του 1825 κατέφυγε με τα 300 παλικάρια του στους Ταρδανίτες. Τότε υπήρχε και μια συνήθεια, γίνονταν και κάποιες συμφωνίες, τα καφάικα όπως λέγανε, που μπορούσαν να γίνουν μεταξύ Τούρκων και Ελλήνων, με σεβασμό που έπρεπε να σέβονται όμως ο ένας τον άλλον. Ήταν μια πράξη απελπισίας και άμυνας. Απόδειξη ότι τελικά παραδόθηκε στον Γούρα, σε αυτό που τον λάτρευε ο Οδυσσέας, τον εμπιστεύτηκε, ζήτησε ο Οδυσσέας να δικαστεί για να αποδείξει ότι δεν ήταν προδότης, εξαπατήθηκε, πιάστηκε με δόλο, οδηγήθηκε σε ένα μπουντρούμι στην Ακρόπολη και εκεί τη νύχτα, 4 με 5 Ιουνίου, θανατώθηκε από χέρια ελληνικά. Κι είπαν πως πήγε να δραπετεύσει και κόπηκε τάχα το σκοινί που θα κατέβαινε από τον πύργο του Γουλά. Έτσι χάθηκε από χέρια αδελφικό. Ο Σταυραετός της Ρούμελης, ο θρηνικός ήρωας της Γραβιάς, στα 37 του χρόνια. Ο Γούρας δεν έπαψε να βασανίζεται από τις τύψεις έως το θάνατό του. 1 χρόνο αργότερα το μετάνιωσε. Ο Γούρας κατάλαβε το λάθος και να έλεγε: με παρέσυραν σε αυτή τη δουλειά. Πλανήθηκα. Αμαυρώθηκε η φήμη του Οδυσσέα. Η ιστορία όμως μετά από χρόνια τον δικαίωσε. Στις 21 Φεβρουαρίου του 1865, μετά από αγώνα της αφοσιωμένης του συζύγου Ελένης, κατάφεραν να πάρουν τα οστά του από εκεί που τον είχαν θάψει κάτω από την Ακρόπολη, σε κάποιο σημείο έτσι κάπως, και τελέστηκε μνημόσυνο στο Μητροπολιτικό Ναό της Αθήνας, με την παρουσία πολλών επισήμων, με στρατιωτικές τιμές, τα λείψανά του και τον πήγαν στο πρώτο νεκροταφείο των Αθηνών και τον έθαψαν. Παραβρέθηκαν και παλιοί αγωνιστές που ζούσαν ακόμη. Στις 25 Φεβρουαρίου του 1873 έγινε η οριστική αποκατάσταση του Οδυσσέα. Στο Φιλολογικό Σύλλογο Παρνασσό, ένας φοιτητής που είχε κάνει μεγάλη ιστορική έρευνα, Παπαμιχαλόπουλος Κωνσταντίνος, δίνει μια πολύ ενδιαφέρουσα διάλεξη και αποδεικνύει με ιστορικά στοιχεία ότι ο Οδυσσέας ήταν ο ήρωας που ξέραμε και που αγάπησε ο λαός. Στο ακροατήριο βρισκόταν και η σύζυγός του Ελένη, σε μεγάλη ηλικία. Και σαν φάνηκε, όπως μας λέει ο Μπάμπης Άνινος, ένας δημοσιογράφος που ήταν παρόν, όλοι σηκώθηκαν όρθιοι, τιμώντας τη χήρα, την Ελένη, που αγωνίστηκε και αυτή τόσα χρόνια. Απένιμε λοιπόν ο λαός εκεί παντίας ενδείξεις τιμής προς την πρεσβύτιδα.
Για την ιστορία, ηθικός αυτούργος, βέβαια, ήταν ο Ιωάννης Πολέτης και κατάφερε να βρει εκτελεστές. Ο λαός όμως τον αγαπούσε και ο λαός και επενεί, γιατί τα δημοτικά τραγούδια είναι η μεγαλύτερη πνευματική δημιουργία του λαού μας. Ο λαός λοιπόν και επενεί και θρηνεί. Μαρία, εσείς. Το Ανδρούτσου η μάνα χαίρεται, του Διάκου καμαρώνει, γιατί έχουν δυο αρματολούς και δυο καπεταναίους. Ένας στο χάνι της Γραδιάς και άλλο στην Αλαμάνα. Τους Τούρκους ασκορπίσανε, σπαχίδες για τιτσάρους. Ποιος θα ακούσει κλάματα, δάκρυα και μυρολόγια. Διαβείτε από τη λιβαδιά και στείλτε στη Βελίτσα. Εκεί να ακούστε κλάματα, δάκρυα και μυρολόγια. Να ακούστε την Ανδρούτσενα, τη μάνα του Οδυσσέα. Πώς σκούζει, πώς μυρολογεί και σαν τριγώνα κλαίει. Δεν έφτασε αυτό. Ο Κολέτης συνέχεια την κυνηγούσε την οικογένεια και γι' αυτό η ακριβή, η μάνα και μετά η σύζυγος η Ελένη έτρεχαν να κρυφτούν από σπηλιά σε σπηλιά και όπου μπόρεσαν. Κατάφερε όμως το εξής. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει πως είχαν και ένα γιο, ο Οδυσσέας Ανδρούτσος με τη σύζυγό του, τον Λεωνίδα. Το Λεωνίδα προσπαθούσε να τον σώσει από τον Κολέτη η μάνα και τότε ο Όθωνας συνήθιζε να στέλνει στο Μόναχο κάποια παιδιά αγωνιστών για να μορφωθούν και να σωθούν από την κατάσταση που υπήρχε, γιατί δεν ήταν καλή κατάσταση ώστε να μπουν στη σειρά. Το παιδί αυτό λοιπόν, ο Λεωνίδας, ο γιος του Οδυσσέα, φτάνοντας στα 12 του χρόνια, αρρώστησε και πέθανε. Ο Λουδοβίκος, ο βασιλιάς αυτοκράτορας, τι ήταν τότε, του μονάχου, τον αγαπούσε τόσο πολύ τον Λεωνίδα, που του έκανε κηδεία με πολλές τιμές και μάλιστα άφησε χρήματα στην τράπεζα να μπορούν το μνήμα του να το προσέχουν και να το περποιούνται. Και το μνήμα αυτό υπάρχει στο Μόναχο σήμερα, του μικρού Λεωνίδα. Ιωάννης Γκούρας, Ιδρέμισσα, γέννησε το 1791 τον Γιάννη Γκούρα, ανιψιό του Γεροπανουδιά. Έφηβος ακόμα, ήρθε σε σύγκρουση με τους Τούρκους και ακολούθησε την αρματολίτικη ζωή. Γρήγορα έγινε πρωτοβαλίκαρο του Πανουδιά, από τον οποίο μοιήθηκε το 1818 στην Φιλική Εταιρεία. Την ίδια χρονιά πέρασε στο σώμα του Οδυσσέα Ανδρούτσου και έγινε πρωτοβαλίκαρό του στην περιοχή της Ανατολικής Στερεάς. Ο Οδυσσέας του έτρεφε ιδιαίτερη αγάπη και του είχε απόλυτη εμπιστοσύνη. Στις παραμονές της Επανάστασης, ο Γκούρας στρατολόγησε τους γαλαξιδιώτες και στις 24 Μαρτίου πήρε μέρος στην έναρξη της Επανάστασης στον προφήτη Ηλία, στην κατάληψη των Σαλώνων 27 Μαρτίου και στην άλωση του κάστρου τους 10 Απριλίου. Στη συνέχεια ανέπτυξε σημαντική πολεμική δραστηριότητα και συμμετείχε σε πολλές νικηφόρες μάχες. Είναι από τα παλικάρια που κλείστηκαν στο χάνι της Γραδιάς. Μετά τη Γραδιά, ματαίωσε τα σχέδια του Ομέρ Βριώνη να υποτάξει τα βλαχοχώρια της Γιώνας. Υπήρξε από τους κύριους συντελεστές της Μεγάλης Νίκης των Ελλήνων στην ιστορική μάχη των Βασιλικών, 26 Αυγούστου 1821, κατά του Μπεϊράν Πασά. Μια επίσης μεγάλη πολεμική επιτυχία των Ελλήνων οφείλεται στη γενναιότητα και ξυπνάδα του Γκούρα. Είναι η νίκη στη μάχη του Μαραθώνα, 3 με 5 Ιουλίου 1824, σε βάρος του Ομέρ Πασά της Χαρίστου. Σε επιστολή του προς τη Δημογερετία, ο Γκούρας χαρακτηρίζει τη νίκη αυτή ανώτερη από εκείνη της Γραδιάς, γιατί νίκησαν εκεί όπου ενίκησε πάλε ποτέ και ο Μιλτιάδης. Στα μέσα Ιουλίου 1824, η κυβέρνηση Κουντουριώτη διόρισε τον Γκούρα φρούραρχο της Ακρόπολης της Αθήνας. Είναι γεγονός ότι ο Γκούρας είχε στρατιωτικά προτερήματα, γενναιότητα, τόλμη, εξυπνάδα, με τα οποία πρόσφερε πολλά στον αγώνα του 21. Δυστυχώς, όμως, είχε και βασικά ελαττώματα, φιλοχρηματία, φιλαρχία, σκληρότητα και άλλα, που τον οδήγησαν σε τραγικά λάθη. Το τραγικότερο από αυτά ήταν η δολοφονία, όπως είδαμε, του Οδυσσέα Ανδρούτσου. Ο Μακρυγιάννης τον παρουσιάζει μετανιωμένο σε συζήτηση που είχε μαζί του όταν υπερασπίζονται την Ακρόπολη της Αθήνας. Γράφει λοιπόν στα απομνημονεύματα ο Μακρυγιάννης.
Δάκρυσαν τα μάτια του καημένου για τον Κούρα. Τον έτυπτε η συνείδησή του, δια το κάμωμα όπου έκαμεν στον Οδυσσέα. Μου είπε, αν ζήσω και έβγω έξω, δεν θέλω με τα ξέρια αυτούς τους μπερμπάτες, δηλαδή αυτούς τους ανθρώπους που τον παρέσαι. Και τα χρήματα μου είπε, καταγίνομαι να φτιάσω τη διαθήκη μου και θα κάνω σχολιά και άλλα καλά για την πατρίδα. Και θα αφήσω όλων εσάς το μεριδιόν σας. Και ο Μακρυγιάννης του απάντησε, να ζήσεις, να τα χαρείς αδελφέ, και να κάνεις καλά πράγματα για την πατρίδα, να βγάλεις αυτό τον λεκέ από πάνω σου, ότι όποιος έχει φίλο, λυπάται. Εγώ δεν θέλω από μέρος μου τίποτας. Βρισκόμαστε στο 1826. Ο Κιουταχής, μετά την πτώση του Μεσολογγίου, έρχεται στην Αττική 3 Ιουλίου και μετά από ένα μήνα, 3 Αυγούστου, κυριεύει την Αθήνα. Οι υπερασπιστές κλείνονται στην Ακρόπολη. Μαζί τους βέβαια και ο φρούραρχός της Γκούρας, ο οποίος μάχεται με όλες του τις δυνάμεις ενάντια του Κιουταχή που τους πολιορκεί. Ο Γκούρας, ενώ επιθεωρούσε τις εχθρικές θέσεις, σκοτώνεται από τουρκικό βόλιο μεσάνυχτα 30 Σεπτεμβρίου ως 1 Οκτωβρίου σε ηλικία 35 ετών. Ασίμω Λιδωρίκη. Η γυναίκα του Γκούρα, Ασίμω Λιδωρίκη, έδειξε αυτοσυγκράτηση όταν έμαθε το θάνατο του ανδρός της. Αντάξια Σπαρτιάτισσας, όπως κάποιοι τη χαρακτήρισαν. Γι' αυτό έχει η Ασίμω μερίδιο του στο αφιέρωμά μας. Η Ασίμω ήταν η πανέμορφη κόρη του αναγνώστη Λιδωρίκη. Πρόκριτος του Λιδωρικίου ήταν ο πατέρας της και από τους πρωτεργάτες στην έναρξη της Επανάστασης στο Λιδωρίκι, στις 27 Μαρτίου 1821, με τον Σκαλτζοδήμο, όπως προαναφέραμε. Η Ασίμω γεννήθηκε το 1803. Παντρεύτηκε τον Γιάννη Γκούρα και όταν εκείνος σκοτώθηκε, η Ασίμω έδειξε απαράμιλο θάρρος και δύναμη. Ζώστηκε το σπαθί του Γκούρα λέγοντας στους συντρόφους του που τον έκλαιγαν. Τι τον κλαίτε τώρα σκοτωμένο, να φυλάξετε το κάστρο, όχι να κλαίτε σαν γυναίκες. Εγώ που θα έπρεπε να μυρολογώ ζώστηκα το σπαθί του και γίνομαι καπετάνιο σας. Να σώσουμε την Ακρόπολη, να ελευθερώσουμε την πατρίδα. Έτσι η Ασίμω τέθηκε επικεφαλής της αντίστασης κατά των Τούρκων, κερδίζοντας τον θαυμασμό όλων για την τόλμη της. Η Ασίμω σκοτώθηκε τα μεσάνυχτα στις 12 Ιανουαρίου 1827 σε ηλικία μόλις 24 ετών, όταν τουρκική βόμβα έπεσε στο Ερέκτιο όπου κατοικούσε. Ο θάνατός της συγκλώνησε το Πανελλήνιο και είχε διεθνή απήχηση ενισχύοντας τον φιλελληνισμό. Η Ασίμω έγινε σύμβολη της αγωνιζόμενης Ελλάδας, όπως αποτυπώνεται στον πίνακα του ζωγράφου Νίκολας Γκος, όπου εικονίζεται με φόντο τους αρχαίους κύονες να ποδοπατά τα τουρκικά σύμβολα της σκλαβιάς. Στο χέρι της κρατά το μακρύ καριοφύλι, τον Ταλιάνι, από το οποίο ήταν γνωστή με την επωνυμία Ταλιάνα. Κατάλληλος λόγω της υψηλής κορμοστασιάς της που έμοιαζε με Ταλιάνι. Σπουδαία επίσης και η γερμανική λιθογραφία που παριστά το θάνατο της Ασίμω και βρίσκεται στο Μουσείο Μπενάκη. Αφού μιλάμε για μια γυναίκα της Φωκίδας, την Ασίμω, θα μιλήσουμε και για άλλη μία που κι εγώ νομίζω πως φέτος την έμαθα. Χθες βέβαια τα είπαμε, γιατί είχαμε χθες στο χωριό μας, στην Μάνο μου, είχαμε αφιέρωμα στις ηρωίδες του 1821 και παρουσιάσει γυναίκες. Είναι λοιπόν η Αλεφάντο του Γαλαξιδιού, Αλεφάντο Ζανά. Εκείνη που την ανακάλυψε πρώτη, μια συγγραφέας της εποχής πολλά χρόνια πριν, η συγγραφέας είναι η Σωτηρία Λιμπέρτη, η οποία έκανε έρευνα ιστορική για τις ηρωίδες του 1821. Και η συγγραφέας πέθανε το 1929 και το βιβλίο της εξεδόθη το 1932. Γράφει λοιπόν ανάμεσα σε όλες, γράφει για την Αλεφάντο τη Γαλαξιδιώτισσα. Μας λέει, θα το διαβάσω όπως το λέει στο δικό της το βιβλίο.
γιατί η Ελεφάντο πήγε στο Μεσολόγγιο. Εκ των ηρωίδων του Μεσολογγίου, οι οποίοι διακρίθησαν για την Ανδρία, πολεμούσα και διαπρέπουσα εις τας μάχας είναι και η Αλεφάντο, ή το Γαλαξιδιώτισσα. Ο σύζυγός της Ζανάς εφωνεύτη το Μάιον του 21. Η νεαρά Αλεφάντο έμεινε χήρα με μία μικρά θυγατέρα. Το Σεπτέμβριο του 21, το Γαλαξίδι εκυριεύθη και επιπολήθη υπό του στόλου του Ισμαήλ. Η πόλη κατελήφθη. Οι γυναίκες μόλις πρόφτασαν να σωθούν δια της φυγής στα βουνά. Εκείθεν δε κατέφυγον εις τα Σιωνίους νήσους. Η Αλεφάντο με τη θυγατέρα της κατέφυγαν εις τον Κάλαμον παρά την Λευκάδα. Πότε ακριβώς μετέβη εις το Μεσολόγγι από τον Κάλαμο για να πολεμήσει και να εκδικηθεί το σύζυγό της είναι άγνωστο. Είτε όμως εκεί, στην Δευτέρα Πολιορκία. Ανδρία, ως επλήστε οι γυναίκες του Γαλαξιδίου, η Αλεφάντο με το Καριοφύλλι στα σχήρας, παρίστατο εις τας μάχας και πολέμη κατά των εχθρών. Εις δε τα διαλύματα των μαχών, ενεθουσίαζε με πολεμικά και κλέφτικα τραγούδια τους αγωνιστές. Όταν έγινε η έξοδος, η Αλεφάντο με τη θυγατέρα της συνελήφθησαν αιχμάλωτοι. Εν αρχή ζήτησε να αντισταθεί, αλλά οι συλλαβώντες την απείλησαν, εάν επέμενε, θα υποβάλουν εις μαρτυρικών θάνατον τη θυγατέρα της. Νικηθήσα υπό του μητρικού φίλτρου υπέκυψεν εις την σκληράν μοίρα. Υπέστη την τύχη όλων των αιχμαλώτων γυναικών του Μεσολογγίου, οι οποίοι επολύθησαν εις τας αγοράς της Αιγύπτου. Επί μακρόν έτη έζησεν εκεί την μαρτυρική ζωή της δουλείας και δοκίμασεν επιπλέον την πικρία να ήδη αλλαξοπιστούσαν την ωραία θυγατέρα της. Το κοριτσάκι ήταν μικρό. Το πήραν οι Τούρκοι, το μεγάλωσαν με τα δικά τους. Δεν φταίει το κορίτσι. Περί το 1870, με τα πάροδο τόσων ετών, η Αλεφάντο ειδηνήθη να επανέλθει στην Ελλάδα. Με ποια αισθήματα, με ποιον ανέφραστον θλίψη του παρελθόντος και με ποιαν συγκίνηση απεβιβάστη εις το Γαλαξίδι, δια να φιλήσει πριν αποθάνει το ελευθερωμένο χώμα της πατρίδας. Δεν ξέρω αν βρίσκεται ο τάφος της στο Γαλαξίδι, θα το αναζητήσω όμως. Γεώργιος Καραϊσκάκης, 1780 έως 1827. Να τιμήσουμε πρέπει και έναν μεγάλο πολέμαρχο, έναν λαϊκό ηγέτη που μπορεί να γεννήθηκε αλλού, μαυρομάτι καρδίτσας, αλλά άφησαν εξίτηλτη σφραγίδα του και στην περιοχή μας. Είναι ο Γεώργιος Καραϊσκάκης, ο αετός της Ρούμελης, η μεγαλύτερη ίσως φυσιογνωμία του 21. Είναι πραγματικά ιστορίας άξιο πως ο γιος της Καλογριάς, ο γεννημένος στη Σπηλιά, το απροστάτευτο και καταφρονημένο πλάσμα, το αγράμματο αγρίμι, εξελίχθηκε στο οξύτερο στρατιωτικό μυαλό και πρικίστηκε με τόσες χάρες. Τον λάτρευαν τα παλικάρια του, τον λάτρευε και ο λαός. Τον έτρεμαν οι Τούρκοι και συγχρόνως τον θαύμασαν λέγοντας: έναν Εσίτη και ουταχή έχουν οι Τούρκοι και έναν Καραϊσκάκη Έλληνες. Δυο λιοντάρια πολεμούν να νικήσει το ένα το άλλο. Η Αρβανιτιά δεν φοβάται άλλον από τον Καραϊσκάκη. 1826. Χρονιά κρίσιμη για την Επανάσταση, όπως είδαμε. Χάθηκε το Μεσολόγγιο. Η Ρούμελη ξανά πέσει στα χέρια των Τούρκων. Ο Κιουταχής προχώρησε στην Αττική, κατέλαβε την Αθήνα και πολιόρκησε την Ακρόπολη. Μεγάλη ελπίδα σωτηρίας ο Καραϊσκάκης έγινε. Η κυβέρνηση τον διόρισε αντιστράτηγο της Ρούμελης. Και εκείνος ξεκίνησε στα τέλη Οκτώβρη 1826 να επαναστατήσει και πάλι τη Ρούμελη, να σώσει τον αγώνα και τα κατάφερε. Μέσα σε 4 μήνες έδιωξε τους Τούρκους από όλη την κεντρική Ρούμελη και τοποθέτησε ελληνικές φρουρές σε στρατηγικά σημεία. Η λαμπρότερη νίκη του ήταν στη μάχη της Αράχοβας από 17 έως 26 Νοεμβρίου 1826. Στη μάχη αυτή σημαντικό ρόλο έπαιξαν και οι Φωκείς με αρχηγούς τον Γιώργο Διοπουνιώτη, τον Άκο Πανουριά και τον Πανομάρα, που ειδοποιημένοι από τον Καραϊσκάκη έκλεισαν από τους Δελφούς τον δρόμο διαφυγής των Τούρκων. Ο Καραϊσκάκης, μετά τη νίκη στην Αράχοβα, το Δίστομα και αλλού, τέλος του Φεβρουαρίου 1827 γύρισε στην Αττική. Εκεί, στην Καστέλα, αναδιοργανώνει τις δυνάμεις του και τις προώθησε σε κατάλληλες θέσεις για να αντιμετωπίσει τον Κιουταχή.
Όμως, στις ελληνικές δυνάμεις αρχηγοί είχαν διοριστεί δύο Άγγλοι, ο ναύαρχος Κόχρα του στόλου και ο αρχιστράτηγος Τζόρτζ των δυνάμεων ξηράς. Δυστυχώς, οι δύο αυτοί αρχηγοί δεν συμφώνησαν με τα σχέδια του Καραϊσκάκη και οδήγησαν στην καταστροφή τις ελληνικές δυνάμεις. Δεν ζούσε τότε ο μεγάλος μας ήρωας για να δει τη συμφορά, ή μάλλον, εάν ζούσε, υπήρχε ελπίδα να την προφτάσει. Ο Καραϊσκάκης στις 22 Απριλίου το μεσημέρι, σε αψημαχίες, τραυματίστηκε θανάσιμα. Την ώρα που τον μετέφεραν λαβωμένο για το καράβι του Κόχρα, όπου υπήρχαν γιατροί, έλεγε συγκινημένο στα παλικάρια του που τον περιτριγύρισαν με αγωνία. Αδέρφια μου, πάω να με κοιτάξουν οι γιατροί. Ίσως όμως και να μην ζήσω. Θα πεθάνω όμως ευχαριστημένος, γιατί έκανα το χρέος μου στην πατρίδα όσο μπορούσα. Τούτο μόνο γυρεύω από εσάς. Να μην δειλιάσετε αν πεθάνω, αλλά να φανείτε περισσότερο γενναίοι. Μην τους φοβάστε τους Τούρκους. Αυτοί, άμα σας βλέπουν μονιασμένους, τρέμουν. Κι ούτε έχετε ανάγκη να σας αφεντεύουν ξένοι στον πόλεμο. Ο πόλεμος που κάνουμε είναι δίκαιος και χρειαζόμενος. Έλληνες μου, πάλι σας το ξαναζητάω. Να μην λυπηθείτε άμα πεθάνω, γιατί τιμή και καύχημα των παλικαριών είναι να τα φωνάζουν σφαγάρια και όχι ψοφίλια. Σγορνάτε με αδέρφια, όπως και εγώ σκορνάω όλους, μικρούς και μεγάλους. Έχετε γεια, άξια παλικάρια και κατακαημένοι σύντροφοι μου. Δεν σώθηκε ο λαβωμένος. 23 Απρίλη του 1827, ημέρα Σάββατο, ανήμερα στη γιορτή του, έφυγε από τη ζωή. Άφησε την τελευταία του πνοή, στα 47 του χρόνια. Χάσαμε τον πατέρα μας, θρηνούσε ολόκληρη η Ελλάδα. Έδωσε ό,τι μπορούσε και ό,τι κι αν είχε στο δίκαιο για τη ελευθεριά μας αγώνα. Στάθηκε τίμιος απέναντι στους άλλους, γιατί ήταν τίμιος απέναντι στον ίδιο του τον εαυτό, θα γράψει ο ιστορικός Φωτιάδης. Και ο γέρος του Μοριά, ο Κολογοτρώνης, βρέθηκε στο μνημόσυνο του φίλου του Καραϊσκάκη και έκλαιγε σαν γυναίκα. Και όταν τέλειωσε φώναξε στα παλικάρια του. «Ωραία Έλληνες, ντουφεκάτε 3 φορές στη μνήμη του Καραϊσκάκη». Και οι αγωνιστές άδειασαν τα καριοφύλια τους, ενώ ασταμάτητα έτρεχαν τα δάκρυα από τα μάτια τους. Για τον Κολογοτρώνη που τον ξέρουμε, τον μεγάλο, τον γέρο του Μοριά, τον μεγάλο ήρωα της Πελοποννήσου και της Ελλάδος, λένε ότι ήταν πολύ ευαίσθητος, με το παραμικρό έκλαιγε. Όταν έπεσε το Μεσολόγγι, τρόμαξαν να τον συνεφέρουν από το κλάμα. Αυτός ήταν ο γέρος του Μοριά. Εδώ, σε αυτή την εικόνα, όπως έχει γράψει ο Μιχάλης Σκότης, είναι το στρατόπεδο του Φαδίλου που έγινε για να μπορέσουν να εμποδίσουν τον Κιουταχή, τέλος πάντων να πάρει την Ευρώπη. Επάνω είναι ο Καραϊσκάκης και φαίνεται και δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε που είναι, και είναι, γιατί θα δούμε και κάτι άλλο που θα σας πω τώρα, είναι και ο Μακρυγιάννης, δηλαδή επάνω πίσω από τον Φιλέλληνα που βλέπει προς την Ακρόπολη, είναι με το χέρι απλωμένο, είναι ο Καραϊσκάκης, ζωγραφισμένος. Και πίσω, από εκεί, που φαίνεται ένα κόκκινο στο κεφάλι, είναι ο Μακρυγιάννης. Θα σας μιλήσω όμως για τη Μαριό του Καραϊσκάκη. Την ξέρουμε τη Μαριό του Καραϊσκάκη? Δεν είναι εύκολο να την ξέρουμε. Μια μέρα που ο Καραϊσκάκης βρισκόταν στην Πελοπόννησο, έξω από τον Άφλιο, ένα κοριτσάκι 8 χρονών, μια τουρκοπούλα, το πλησίασε, έπεσε στα πόδια του και του είπε «Σώσε με, βοήθησέ με». Από τότε ο Καραϊσκάκης την πήρε, τη μεγάλωσε και ήταν πάντοτε μαζί του. Την έδινε ανδρικά όμως. Την έλεγε Ζαφύρι και όλοι την περνούσαν ότι ήταν νεαρός. Της έφορούσε προς τα νέλα και τα λοιπά, όπως ήταν τα αγόρια. Και πολεμούσε μαζί του. Μας λέει εδώ ο ιστορικός Φωτιάδης. Τη Μαρία θα τη συναντήσουμε στη μάχη της Αράχοβας. Θα τη δούμε αργότερα να ανεβαίνει στο πλευρό του Καραϊσκάκη στην ναυαρχίδα του Κόχρα. Θα την καμαρώσουμε στο στρατόπεδο του Πειραιά, να κάθεται δίπλα στον αρχηγό, όσο που ολόγυρα θα είναι ξένοι ναύαρχοι και πιο τρανοί καπεταναίοι του 21. Η Μαριό στάθηκε ο φύλακας άγγελος στο καπετάνιο, στο τέλος της πολυκύματης ζωής του. Μια φωτεινή αχτίδα στο μαρτυρικό προς τη δόξα και το θάνατο δρόμο του.
Λένε πως πρόλαβε και την πάτρεψε με ένα παλικάρι πριν πεθάνει. Μετά το θάνατό του δεν έχουμε τα ίχνη της κατά πού πήγε. Εδώ όμως, Μιχάλη, να μην το προφάσω. Θα τη δείξεις μετά, Μιχάλη. Εδώ κάτω είναι η Μαριό, ζωγραφισμένη, μαζί με όλο το... Θα τη δείξει όμως. Ναυμαχία της Αγκάλης, Φραγκίσκος Άστιν, 1794-1828. Μία σπουδαία ναυτική σύγκρουση μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων έλαβε χώρα στον Κορινθιακό κόλπο το Σεπτέμβριο του 1827. Είναι γνωστή ως η ναυμαχία της Αγκάλης στη σκάλα των Σαλώνων, δηλαδή στον όρμο της Ιτέας. Πρωταγωνιστής και νικητής ήταν ο μεγάλος φιλέλληνας Φραγκίσκος Άστιν. Άγγλος ναυτικός από αριστοκρατική και πλούσια οικογένεια. Διαπνεόμενος από φιλελεύθερα και ανθρωπιστικά ιδανικά, άφησε πλούτη και πατρίδα και ήρθε στη χώρα μας το 1822 να βοηθήσει τον δίκαιο αγώνα των Ελλήνων. Με το αυτοκίνητο καράβι του, Καρτερία, αγορασμένο και εξοπλισμένο με δικά του χρήματα, επέφερε πολλά χτυπήματα στα τουρκικά καράβια. Ας έρθουμε όμως στα δικά μας. Σεπτέμβριος 1827. Τουρκικά καράβια έχουν εισχωρήσει στον Κορινθιακό κόλπο και ρημώνουν τα παράλια του Μοριά και της Ρούμελης. Στις 11 Σεπτεμβρίου είναι γυροβολημένα στον όρμο της Ιτέας Αγκάλη. Παράλληλα, οι Τούρκοι από τα Σάλωνα έχουν τοποθετήσει κανόνια στη ξηρά με έμπειρους πυροβολητές για το ενδεχόμενο της επίθεσης Ελλήνων. Στις 17 Σεπτεμβρίου, ο Άστινγκς με την Καρτερία και επικεφαλής και άλλων 3 ελληνικών καραβιών εισήλθε στην Αγκάλη. Η σύγκρουση ήταν άμεση. Ο Άστινγκς με επιδέξιους χειρισμούς κατάφερε να εξοντώσει σχεδόν την τουρκική δύναμη. Η νίκη αυτή ήταν πολύ σημαντική σε μια εποχή που ο αγώνας μας περνούσε κρίση. Απάλλαξε τον Κορινθιακό από τα τουρκικά καράβια, αποκατέστησε την επικοινωνία του Μοριά με τη Ρούμελη, ενίσχυσε το κλονισμένο ηθικό των Ελλήνων και έγινε ο προάγγελος της ναυμαχίας του Ναβαρίνου, 20 Οκτωβρίου 1827, που έκρινε το τέλος της Ελληνικής Επανάστασης. Δυστυχώς όμως, μετά από λίγους μήνες, η Ελλάδα θα χάσει τον πιο θερμό και ανιδιοτελή φιλέλληνά της. Στις 11 Μαΐου 1828, ο Άστινγκς, αγωνιζόμενος ηρωικά για την απελευθέρωση της Δυτικής Ελλάδας, σε σύγκρουση με τους Τούρκους έξω από το Μεσολόγγι, τραυματίζεται σοβαρά. Μετά 9 ημέρες φεύγει από τη ζωή στα 34 χρόνια του, συγκλονίζοντας ολάκυρο τον ελληνισμό που γνώρισε τις θυσίες, τον ηρωισμό και τις μεγάλες ναυτικές του ικανότητες. Ο ρόλος των μοναστηριών. Ο Μακρυγιάννης μας λέει: τα μοναστήρια ήταν τα πρώτα προπήρια της Επανάστασής μας. Ότι εκεί ήταν και οι τζεμπιχανέδες μας, πυρητιδαποθήκες και όλα τα αναγκαία του πολέμου. Ότι ήταν παράμερα και μυστήριον από τους Τούρκους και θυσίασαν οι καημένοι καλόγεροι, σκοτώθηκαν οι περισσότεροι στον αγώνα. Στη Φωκίδα, το μοναστήρι του προφήτη Ηλία, της Παναγίας της Βαρνάκοβας, του Τιμίου Προδρόμου Δεσποίνας και βέβαια τα γειτονικά μας, της Φτιότητας, της Παναγίας της Δαμάστας και της Βιωτίας του Οσίου Λουκά. Μοναστήρι της Βαρνάκοβας, Μάιος 1826. Μετά την τραγωδία και την πτώση του Μεσολογγίου, 10 Απριλίου 1826, ο επιταχής στράφηκε στη Δωρίδα και στα Σάλωνα. Ο Γιώργος Καραϊσκάκης, για να του κόψει το δρόμο, στέλνει το Σκαλτσά, τον Ανδρίτσο Σαφάκα από Αρτοτίνα και τον Κωνσταντή Καλύβα, ανιψιός του Σκαλτσά, να πιάσουν το μοναστήρι της Βαρνάκοβας και τα γύρω περάσματα. Όλο το Μάιο οι Τούρκοι πολιορκούσαν το μοναστήρι χωρίς αποτέλεσμα. Οι μοναχοί, περίπου 100, με επικεφαλή τον ηγούμενο Κοσμά, αμήνονται από τις πολεμίστρες. Απελπισμένοι οι Τούρκοι έσκαψαν λαγούμια, αλλά τους πρόδωσε ένας Αρβανίτης. Τότε έφεραν κανόνια. Μεσάνυχτα, 26 Μαΐου 1826, οι αμυνόμενοι βγήκαν από το μοναστήρι με τα σπαθιά τους, σκορπίζοντας το θάνατο.
και θυσιάζοντας τον εαυτό τους. Από τους 100 καλόγυρους επέζησαν οι 9. Ο Καλύβας έχασε το χέρι του. Οι Τούρκοι κατέκαψαν το μοναστήρι. Ξαναχτίστηκε το 1831 με χρήματα που έδωσε ο κυβερνήτης Ιωάννης Καποδίστριας. Αφήσαμε τελευταίο το μεγάλο μας αγωνιστή, τον Ιωάννη Μακρυγιάννη. Τον αφήσαμε τελευταίο γιατί προχώρησε και σε άλλα πέρα από την Επανάσταση. Σειράς λοιπόν έχει ο Γιάννης Μακρυγιάννης, μια μοναδική πολύπλευρη προσωπικότητα, ο Έλληνας, όπως τόσο απλά τον λέει ο Γιώργος Σεφέρης. Πατέρας του ήταν ο Δημήτρης Τριανταφύλου και μητέρα του η Βασιλική. Το Μακρυγιάννης λένε πως του δόθηκε παρατσούκλι επειδή ήταν πολύ ψηλός, με ένα μακρύς Γιάννης. Ο Μακρυγιάννης γεννήθηκε σε ένα μικρό χωριό του Λιδωρικιού. Μας τα πει ο ίδιος όμως. Η πατρίς γεννήσεώς μου είναι από το Λιδωρίκι, χωριό του Λιδωρικιού, ονομαζόμενον Αβορίτη. 3 ώρες είναι από το Λιδωρίκι μακριά το άλλο χωριό, 5 καλύβια. Οι γονέοι μου πολύ φτωχοί και η φτώχεια αυτήνη ήρθε από την αρπαγή των ντόπιων Τούρκων και των Αλβανίτων του Αλή Πασά. Πολυφαμελίτες οι γονέοι μου και φτωχοί. Και όταν ήμουν ακόμα στη κοιλιά της μητρός μου, μία ημέρα πήγε δια ξύλα εις το λόγο. Φορτώνοντας τα ξύλα στον ώμο της, φορτωμένη στον δρόμο, εις την ερημιά, την έπιασαν οι πόνοι και γέννησε εμένα, μόνη της η καημένη και αποσταμένη. Εκινδύνευσε και αυτήνη τότε και εγώ. Ξελεχώνεψε μόνη της και συγκυρίστη, φορτώθη λίγα ξύλα και έβαλε και χόρτα πάνω εις τα ξύλα και από πάνω εμένα και πήγε στο χωριό μου. Βρέφος ακόμη έχασε τον πατέρα και η φαμελιά με τους γονείς του, κατατρεγμένοι από τους Τούρκους, έφυγαν κρυφά από το χωριό και πήγαν στη Λιβαδιά. Εκεί η φτωχή μάνα η Βασιλική δεν μπορεί να τα συντηρήσει. Έτσι ο μικρός Γιάννης από 7 χρονών αρχίζει να δουλεύει. Στα 14 του χρόνια τον βρίσκουμε στη Δεσπίνα. Ας τον ακούσουμε τον ίδιο. Αυτά που διαβάζουμε που είναι του ίδιου είναι τα απομνημονεύματά του. Έγινα ως 14 χρονών και πήγα εις ένα πατριώτη μου εις Δεσπίνα. Ήταν ο αδελφός του με τον Αλή Πασά και ήταν ζαπίτης αυτός εις τη Δεσπίνα. Στάθηκα με εκείνον μία μέρα. Ήταν γιορτή και παγκύρι τα Γιαννιού. Πήγαμε στο παγκύρι, μ' έδωσε το τουφέκι του να το βαστώ. Εγώ θέλησα να το ρίξω, ετσακίστη. Τότε με έπιασε σε όλον τον κόσμο μπρος και με πέθανε στο ξύλο. Δεν με έβλαβε το ξύλο τόσο, περισσότερο η ντροπή του κόσμου. Τότε όλοι έτρωγαν και έπιναν και εγώ έκλαιγα. Αυτό το παράπονο δεν ήβρα άλλον κριτή να το υπό να με δικιώσει. Έκρινα εύλογον να προστρέξω εις τον Αγιάννη, ότι στο σπίτι του μου έγινε αυτήν η ζημιά και η ατιμία. Μπαίνω τη νύχτα μέσα στην εκκλησιά και κλειώ την πόρτα και αρχινώ τα κλάματα με μεγάλες φωνές και μετάνοιες. Τι είναι αυτό που έγινε σε μένα, γομάρι είμαι να με δέρνουν. Και τον περικαλώ να μου δώσει άρματα, καλά και ασημένια και 15 πουγκιά χρήματα. Και εγώ θα του φτιάξω ένα μεγάλο κατήλι ασημένιο. Μετά τη Δεσπίνα, ο Μακρυγιάννης πήγε στην Άρτα, σε ένα πλούσιο συγχωριανό του, τον Αθανάσιο Λιδωρίκη. Εκεί σιγά σιγά με την εξυπνάδα του, με την εργασία του, με την τιμιότητά του, έκανε δική του δουλειά και περιουσία. Έτσι κατάφερε να χαρίσει το ασημένιο καντήλι στο μοναστήρι. Αλλά πένει, χάθηκε το καντήλι αυτό. Δεν υπάρχει το καντήλι, το εξαφανίσανε. Ποιος ξέρει πώς το τέλος πάντων. Το χάρισε ο Μακρυγιάννης, αλλά κάποιο χέρι το πήρε για τον εαυτό του. Το 1820, μετά από όριμη σκέψη, μοιήθηκε ο Μακρυγιάννης στη φιλική εταιρεία. Στο ξέσπασμα της Επανάστασης, ακούει ένα μπέι της Άρτας να λέει «Πασάδες και μπέιδες, θα χαθούμε, θα χαθούμε. Αδικήσαμε το Ραγιά και από πλούτη και από τιμή και τον αφανίσαμε και μάθησαν τα μάτια του και μας σήκωσε του φέκι». Στο δίκαιο αγώνα του αδικημένου Ραγιά θα αφοσιωθεί με όλες τις δυνάμεις ο Μακρυγιάννης από το 1821 μέχρι το 1827. Ξεκίνημα από την Ήπειρο, στη συνέχεια Μεσολόγγι,
ήρθε στα Σάλωνα λαβωμένος και φιλοξενήθηκε στο Σερνικάκι στον αδερφό του, στην Στερεά, στον Ναύπλιο, τον βρίσκουμε σε πολλά σημεία. Όπου και αν βρέθηκε, λοιπόν, αγωνίστηκε με φρόνηση, γενναιότητα, τιμιότητα και αυτοθυσία. Και εισέπραξε και πολλά τραύματα, τα οποία έσαιρνε μαζί του μέχρι το θάνατό του. Το 1825 είναι για την Επανάσταση τραγική χρονιά. Όπως ξέρουμε, ο Ιμπραήμ ήρθε στην Πελοπόννησο, άρχισε να καίει, άρχισε να σκοτώνει. Ήταν μεγάλος ο στρατός, εμείς δεν είχαμε τη δυνατότητα. Λίγο έλειψε να χάσουμε την υπόθεση για την οποία αγωνιζόταν το γένος. Έχουν προηγηθεί και οι εμφύλιες διαμάχες από το 1823 μέχρι το 1824, με τις δικές τους τραγικές συνέπειες. Τρέχει λοιπόν ο Μακρυγιάννης στο Μοριά, κλείνεται στο πολεπτημένο Νεόκαστο στην Πύλο, καταπληγώνεται, επιστρέφει στον Ναύπλιο, δεν ησυχάζει. Ο Παπαφλέσσας θυσιάζεται στο Μανιάκι, η Τριπολιτσά πέφτει στα χέρια του Ιμπραήμ, ο Αιγυπτιακός στρατός προχωρά και όλα αυτά. Και τότε ο Μακρυγιάννης, για να εμποδίσει τον Ιμπραήμ, συναμβάνει ένα σχέδιο παράτομο που δεν θα μπορούσε κανείς να το συλλάβει. Να κλειστούν στο Ναύπλιο, στους μήλους του Ναυπλίου. Ένα τίποτα μπροστά στις δυνάμεις. Και εκεί στη θάλασσα υπήρχε ο γαλλικός στόλος. Και πάει ο Γάλλος, ο Ναύαρχος, και του λέει, του Μακρυγιάννη, για να ακούσουμε τι του είπε. Εκεί που όφιανα τις θέσεις στους μήλους, ήρθε ο Ντενής να με ειδεί. Μου λέει, τι κάνεις αυτού, αυτές οι θέσεις είναι αδύνατες. Τι πόλεμο θα κάνετε με τον Μπραήμι αυτού. Του λέγω, είναι αδύνατες οι θέσεις κι εμείς, όμως είναι δυνατός ο Θεός που μας προστατεύει. Και θα δείξουμε την τύχη μας σε αυτές τις θέσεις τις αδύνατες. Κι αν είμαστε ολίγοι στο πλήθος του Μπραήμι, παρηγοριόμαστε με έναν τρόπο, ότι η τύχη μας έχει τους Έλληνες πάντοτε ολίγους. Ότι αρχή και τέλος, παλαιόθεν και ως τώρα, όλα τα θερία πολεμούν να μας φάνε. Και δεν μπορούν. Τρώνε από μας και μένει και μαγιά. Και οι ολίγοι αποφασίζουν να πεθάνουν. Και όταν κάνουν αυτήν την απόφαση, λίγες φορές κάνουν και πολλές κερδένουν. Η θέση όπου είμαστε σήμερα εδώ είναι τιούτη. Και θα δούμε την τύχη μας, οι αδύνατοι με τους δυνατούς. Η τύχη δικαίωσε τους αδύνατους. 480 αγωνιστές τα έβαλαν με τους ισχυρούς και τους νίκησαν. Γενικός αρχηγός ήταν ο Δημήτριος Υψηλάντης. Ο Μακρυγιάννης όμως ήταν στο στρατιωτικό μυαλό. Ήταν 13 Ιουνίου 1825. Τραυματίστηκε ο Μακρυγιάννης σοβαρά στο χέρι, πήγε στην Αθήνα και τότε παντρεύτηκε την Εκατερίνη Σκουζέ, κόρη μιας αριστοκρατικής οικογένειας. Δεν ησυχάζει. Ο Κιουταχής, όπως είδαμε, έχει φτάσει στην Αττική, κυριεύει την Αθήνα. Ο Μακρυγιάννης κλείνεται στο φρούριο της Ακρόπολης, που μίλησε τότε και για τον Γκούρα, όπως είδαμε. Εκεί μαχόμενος, λοιπόν, θα πάρει σαν έπαθλο 3 σοβαρά τραύματα ο Μακρυγιάννης που δεν θα κλείσουν ποτέ. Και ύστερα πάλι στο στρατόπεδο που τον είδαμε με τον Καραϊσκάκη, και ο Καραϊσκάκης, για να τον τιμήσει, του χάρισε το άλογό του. Μετά το θάνατο του Καραϊσκάκη ακολουθεί η ήττα των Ελλήνων και η παράδοση της Ακρόπολης στους Τούρκους. Εδώ ακριβώς το 1827 λήγει η στρατιωτική, η πολεμική θητεία, ας την πούμε, του Μακρυγιάννη. Αργότερα όμως θα δούμε την άλλη του πλευρά, του αγωνιστή της δημοκρατίας, του υπερασπιστή των δικαιωμάτων του λαού και των καταφρονεμένων αγωνιστών της Επανάστασης. Αυτό κυρίως θα γίνει στα χρόνια του Όθωνα, της βασιλείας του Όθωνα. Μετά την δολοφονία του πρώτου κυβερνήτη της Ελλάδας, του Ιωάννη Καπαδίστρια, ο Μακρυγιάννης δέχτηκε με χαρά τον Όθωνα να βάλει τα πράγματα σε σειρά. Μην ξεχνάμε ότι δεν ήμασταν ακόμα οργανωμένο κράτος. Έπρεπε να γίνει πάρα πολλή δουλειά. Πολεμιστές ήσαν. Και παρόλα αυτά ο Μακρυγιάννης δέχτηκε τον Όθωνα ότι θα βάλει τέλος στην αναρχία, στις εμφύλιες διαμάχες. Θα φτιάξει ευνομούμενο κράτος. Διαψεύτηκε όμως ο Μακρυγιάννης. Διαψεύτηκε γιατί οι Βαβαροί άρχισαν αυθαιρεσίες, συμφέροντα, φατρίες και το χειρότερο, περιφρονούσαν τους αγωνιστές. Αυτοί είχαν περιέλθει σε μεγάλη φτώχεια, εκείνοι που θυσίασαν τα πάντα μέσα στην Επανάσταση. Ο Μακρυγιάννης φτάνει στο σημείο να προτείνει περικοπή του μισθού του υπέρ των φτωχών αγωνιστών. Μας το λέει ο ίδιος.
Είχα και ένα μήνα που άρχισα να παίρνω μισθόν του βαθμού μου, καθώς και οι άλλοι. Έπαιρνα 360 δραχμές. Είδα αυτό και πέθαιναν και οι άνθρωποι στα παλιοκλήσια, οπλαρχηγοί και άλλοι, και από την πείνα και από το κρύο. Τότε στοχάστηκα. Οι αγωνιστές να πεθαίνουν της πείνας και εμείς να πληρωνόμαστε ολίγοι άνθρωποι. Εμείς οι ολίγοι φέραμε τη ελευθεριά. Να κόψουμε και εμείς το μισθό μας, είτε να πάρουν και αδελφοί μας συναγωνιστές. Η δε ξύκιναγε και σε εμάς. Τότε φτιάνω μια αναφορά και λέγω: επειδή τις όσοι αγωνίστηκαν πεθαίνουν από την πείνα και την ταλαιπωρία, καθώς και χείρες των σκοτωμένων και παιδιά τους, το μισθόν όπου μου δίνετε, διατάξετε να μου κοπεί όλος και να το δίνετε εις τους αγωνιστές και χείρας και ορφανά των σκοτωμένων. Δεν αντέχει την αδικία ο Μαυριγιάννης. Νέος αγώνας αρχίζει να αποκτήσει η Ελλάδα σύνταγμα που να κυβερνιέται με νόμους, με δίκαιους νόμους. Έρχεται σε αντιπαραθέσεις με τους κυβερνώντες. Κάποια στιγμή λέει στον αντιβασιλέα Άιντεκ: Και αυτήν η πατρίδα δεν λευτερώθηκε με παραμύθια. Λευτερώθη με αίματα και θυσίες και από αυτήν έγινε βασίλειο. Και όχι να βραβεύονται ολοένα οι κόλακες και οι αγωνιστές να αδικώνται. Και αρχίζει ο Μαυριγιάννης κάτι σαν τη φιλική εταιρεία. Αρχίζει τη μοίηση ανθρώπων να συγκεντρωθούν και να απαιτήσουν από τον Όθωνα σύνταγμα. Αρχίζει λοιπόν μυστικά και έρχεται στις συνεννοήσεις και μάλιστα τους κάνει μια σκηνή μοίησης. Μας την παρουσιάζει ο ίδιος. Πού τζάκισες, δηλαδή τσάκισες, πού το τζάκισες αυτό το χέρι? Στο μισολόγγι μου, λέει. Πού το τζάκισα εγώ αυτό? Στους μήλους του Αναπλιού. Γιατί το τζακίσαμε? Για τη λευτεριά της πατρίδας. Πού είναι η λευτεριά και η δικαιοσύνη? Σήκω απάνω. Τον παίρνω και τον ορκίζω. Το μυστικό προδόθηκε. Ο Μαυριγιάννης βρέθηκε σε δύσκολη θέση, σε απελπισία. Και τότε μας λέει: σηκώθηκα και πήγα εις τα σηκώνες και κάνω την προσευχή μου και λέγω: Κύριε, βλέπεις σε τι κατάσταση έφτασα. Ο μόνος σωτήρας είναι η παντοδυναμία σου και η εσπλαχνία σου. Σε εμάς όπου κινδυνεύομαι και στη ματοκυρισμένη μας πατρίδα. Τότε η άπειρη εσπλαχνία του Θεού και η αγαθότης του μου έδωσε φώτιση και θάρρος. Πιάνω και φτιάνω μια σημαία και γράφω: Εθνική Συνέλευση, Σύνταγμα. Λέγω: εις το όνομα του Θεού και της Βασιλείας του σηκώνεται η σημαία της πατρίδος. Και την είχα έτοιμη. Το όνειρο του Μαυριγιάννη έγινε πραγματικότητα. Τη νύχτα της 3ης Σεπτεμβρίου του 1843, πλήθος λαού, επαναστατημένες μονάδες του τακτικού στρατού, κορυφαίοι στρατιωτικοί και πολιτικοί παράγοντες συγκεντρώθηκαν μπροστά από τα ανάκτορα και ζήτησαν σύνταγμα από το Όθωνα, ψιψώνοντας ένα νέο λάβαρο. Ο Όθωνας αναγκάστηκε να δεχτεί τα αιτήματα των επαναστατών. Δεν ησύχασε όμως ο Μαυριγιάννης. Του τη φύλαγε ο Όθωνας, γιατί ξεσήκωσε τους άλλους. Το 1852 κατηγορήθηκε για προδοσία ο Μαυριγιάννης. Ψήθηκε σε δίκη, δικάστηκε σε θάνατο. Πήρε χάρη με μετατροπή της ποινής σε ισόβια. Φυλακίστηκε. Αυτός ο μεγάλος ήρωας με το πληγιασμένο κορμί, άρρωστος και ταλαιπωρημένος, και η φαμίλια του φτωχή και δυστυχισμένη. Στις 2 Σεπτεμβρίου του 1854, ο Υπουργός Δημήτρης Καλλέργης τον έβγαλε από τη φυλακή. Ένα ανθρώπινο κουρέλι. Στις 10 Οκτωβρίου 1862 έγινε κίνημα κατά του Όθωνα που οδήγησε στην έξωσή του. Εκείνη την ημέρα οι επαναστάτες πήγαν στο σπίτι του Μαυριγιάννη, τον πήραν στους ώμους τους και τον γύρισαν σε όλη την Αθήνα. Ήταν το σύμβολο της ελευθεριάς και της δημοκρατίας. Στις 27 Απριλίου του 1864, ο ρουμελιώτης αγωνιστής, η ψυχή της ελληνικής φυλής, άφησε την τελευταία του πνοή σε ηλικία 67 ετών. Εκτός από τους μεγάλους αγώνας, μας άφησε και κάποια άλλα παρακαταθήκες του. Πρώτα-πρώτα τα απομνημονεύματά του. Έμαθε γραφή σε ηλικία 30 ετών για να γράψει αυτά που έζησε.
Είναι τα απομνημονεύματα λοιπόν του Μακρυγιάννη. Μας άφησε όμως και την εικονογραφία του. Υπαγόρευσε τα πάντα στον Παναγιώτη ζωγράφο, επώνυμο του ζωγράφος, έναν ζωγράφο, μικρότερο ζωγράφος, και μας έφτιαξε έγραψε για όλες τις μάχες, ναυμαχίες. Είναι η εικονογραφία, την οποία όμως, η οποία είχε χαθεί. Τα είχε φτιάξει ο ζωγράφος, τα είχε επαναλάβει σε 4 αντίτυπα, τα είχε δώσει στον Όθωνα και είχαν χαθεί. Και κάποτε βρέθηκαν στη Ρώμη να πουλούνται. Και τα ανακάλυψαν οι άνθρωποι αυτοί που έχουν τέλος πάντων τη γνώση και την μόρφωση και τα αγόρασε του Παναγιώτη ζωγράφου, του Μακρυγιάννη, την εικονογραφία, το στοχασμό, όπως λέει του Μακρυγιάννη, και χαρίστηκαν αυτά, υπάρχουν. Αυτό είναι από το, αυτό είναι από το απομνημονεύματα, η γραφή του. Η γραφή του Μακρυγιάννη. Δεν έχουμε κάτι άλλο. Όχι. Όχι, μετά. Ναι. Υπάρχουν αυτές οι εικόνες στη σχολή, στη Γενάδιο Σχολή της Αθήνας. Είναι στα Κολονάκι. Όταν ήθελα να φτιάξω, να βρούμε τις εικόνες αυτές με τους φιλολόγους κάποτε που κάναμε μια έκθεση και πήγα εκεί και πρέπει να περάσεις με ταυτότητα και μέσα από τα μηχανήματα. Δεν μου δώσανε εικόνες, δεν δίνανε, μάλλον, όμως έχω ένα, αλλά εύχομαι, Γεωργία, μπορεί να μου το φέρεις. Που θα ζητήσω που ζήτησα ήδη, από την Αντιπεριφερειάρχη, την Πέγγι Αραβαντινού. Αυτό είναι μέσα, είναι η εικονογραφία του Μακρυγιάννη. Αν ανοίξουμε, είναι όλες του οι εικόνες. Δηλαδή, αν ξεφυλίσετε, είναι όλες αυτές οι εικόνες του. Όλες αυτές οι εικόνες του είναι οι μάχες και οι ναυμαχίες. Είναι 25 περίπου εικόνες. Δεν θέλησα να το χαλάσω για να το... Είπα στην αγαπητή την μαθητριά μου, την Πέγγι την Αραβαντινού, θα με βοηθήσει με την περιφέρεια να επαναληφθούν και να τα έχουμε μεμονωμένα, ώστε όταν θέλουμε να μπορούμε να τα κάνουμε σε έκθεση, να τα δει ο κόσμος. Αυτό είναι από το Μακρυγιάννη. Ναι, εντάξει, τα αφήνουμε εδώ, δεν πειράζει. Είναι ο τελευταίος από τους αγωνιστές μας που μιλήσαμε. Κλείνουμε με έναν επίλογο. 9 χρόνια σχεδόν κράτησαν οι πολεμικές συγκρούσεις. Το όνειρο της λευτεριάς στον αιματοβαμμένο μας τόπο έγινε πραγματικότητα. Η τελευταία πράξη στον ναυτικό αγώνα θα παιχθεί στην ναυμαχία του Ναβαρίνου στις 8 Οκτωβρίου του 1827. Οι 3 συμμαχικές δυνάμεις, Ρωσίας, Γαλλίας, Αγγλίας, θα καταστρέψουν το στόλο του Ιμπραήμ, θα σώσουν την Επανάσταση. Η τελευταία πολεμική πράξη στη Ξηρά θα παιχθεί στη μάχη της Πέτρας ανάμεσα Λιβαδιά και Θήβα το Σεπτέμβριο του 1829 με πρωταγωνιστή τον Δημήτριο Υψηλάτη. Ο πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδας, Ιωάννης Καποδίστριας, θα φτάσει στον Ναύπλιο τον Ιανουάριο του 1828 και θα ξεκινήσει ένα τιτάνιο αγώνα για τη διοργάνωση του ελληνικού κράτους. Στις 3 Φεβρουαρίου 1830 υπογράφεται το Πρωτόκολλο Ανεξαρτησίας του ελληνικού κράτους, γνωστό με το όνομα Πρωτόκολλο του Λονδίνου, από τις 3 εγγυήτριες δυνάμεις, την Αγγλία, τη Γαλλία και τη Ρωσία. Τα σύνορα του νεοσύστατου κράτους έφταναν μέχρι τη γραμμή που όριζαν ο Αρχαιολόγος και ο Σπερχιός, που σημαίνει χωρίς Θεσσαλία, Ήπειρο, Μακεδονία, Θράκη, νησιά. Ο αγώνας του 1821 είναι διαχρονικός, πανανθρώπινος και πάντα επίκαιρος, ιδιαίτερα σε εποχές κρίσης, που είναι η σημερινή και στην Ελλάδα και παγκόσμια κρίση. Σηματοδοτεί λοιπόν ο αγώνας του 1821 τον αγώνα του ανθρώπου και του λαού πρώτον για την εθνική του ανεξαρτησία και την εδαφική ακεραιότητα της πατρίδας. Είπα και χθες στην Πάνορμο ότι ο Ερντογάν ακόμα μας κουνάει
το δάχτυλο και μιλάει για γαλάζια πατρίδα. Και εμείς αγωνιστήκαμε για αυτή την πατρίδα εδώ, να είναι δική μας και ελεύθερη. Παράλληλα όμως, είναι και αγώνας για την προσωπική και συλλογική ελευθερία, την αξιοπρέπεια και την κοινωνική δικαιοσύνη. Δεν είναι μόνο να ελευθερώσουμε το κράτος, είναι και ο λαός να έχει τα δίκαιά του και να πορεύεται στη ζωή με ειρήνη και δικαιοσύνη. Και διδάσκει να αντιστεκόμαστε με θάρρος και δύναμη σε κάθε καταναγκασμό, όπου και αν προέρχεται. Να ευχηθούμε χρόνια πολλά στην Ελλάδα μας, να είμαστε γεροί και δυνατοί, ιδιαίτερα στη νέα γενιά, αυτή που είναι σήμερα και που πρόκειται να έρθει. Η νέα γενιά να βάλει στα χέρια της τα σκύπτρα και να αγωνιστεί για έναν καλύτερο κόσμο. Εύχομαι να έρθει αυτός ο καλύτερος κόσμος για τα παιδιά σας, για τα εγγόνια σας, όσοι έχετε, για τα παιδιά όλης της Ελλάδας και για τα παιδιά όλου του κόσμου. Ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ, να είσαστε καλά κι εσείς και πάντα να συναντιόμαστε σε τέτοιες στιγμές, γιατί έχουμε χρέος απέναντι στην παράδοση και στην ιστορία μας. Να ευχαριστήσουμε. Ευχαριστούμε τον Παθητικό, την κυρία Οροδοπούλου, την κυρία Τενόπουλο και την κυρία Μορδογιάννη Κομματαδίνο. Δεν έχω να πω λόγια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι ο κόσμος το χειροκρότημά του τώρα. Ένα μεγάλο χειροκρότημα.